Εκπαιδευτικός ειδικής αγωγής. Θες, λέει, να δουλέψεις και να εργαστείς ή θες να είσαι καθηγητής εκπαιδευτικός? Τεχνολόγος τροφίμων. Έφυγα λίγο μέσα σε μια νύχτα από την πόλη, βάζοντας το αυτοκίνητο στο τρένο. Και συγγραφέας. Δεν μπορώ να σηκώνομαι κάθε μέρα και να λέω μια καλημέρα επειδή θέλει το Instagram να τη λέω και επειδή πρέπει να το κάνω. Ο Γιώργος Ευγενιάδης μας μαθαίνει καθημερινά ότι η γνώση, όταν διδάσκεται με αγάπη, γίνεται δύναμη. Η υποστήριξη η οποία είχα και θεωρώ ότι συνεχίζω να έχω είναι μόνο οι μαθητές μου. Ένας άνθρωπος που χωρίς προσωπικό βίωμα αναπηρίας ένωσε τη μαγειρική και την εκπαίδευση με ένα κοινό σκοπό: να δημιουργήσει μια συμπεριληπτική κουζίνα. Έπρεπε να κάνεις κάτι το οποίο δεν είναι το συνηθισμένο. Μπαίνω σε μια τάξη, κλείνω την πόρτα. Λέω αυτά και γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη δυναμικό και φωτεινό επεισόδιο DK Loud Podcast. Αυτή η πλευρά έχει κάτι μαγικό να δώσει και σε μένα και παρά έξω. Γιώργο, καλώς όρισες και σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι σήμερα. Γεια σου, Δέσποινα. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είσαι ένας άνθρωπος που έκανες το όραμά σου πράξη και συνεχίζεις πολύ δυναμικά με μεγάλη πίστη ως προς αυτό. Θέλουμε να μας πεις κάποια λόγια για εσένα, αρχικά, ποιος είσαι και τι σε φέρνει σήμερα εδώ. Καθηγητής ειδικής αγωγής σε ένα ειδικό σχολείο. Αυτή είναι η ιδιότητά μου. Όλα τα υπόλοιπα ήρθανε και κούμποσανε με τα χρόνια και ούτε μπορούσα και εγώ να φανταστώ ότι θα μπορούσε να γίνει και να συμβεί. Και πώς λοιπόν, Γιώργο, εσύ από τεχνολόγος τροφίμων αποφάσισες να κάνεις τη μετάβαση στον κλάδο της ειδικής αγωγής χωρίς να έχεις κάποιο προσωπικό βίωμα αναπηρία? Είχα τα ερεθίσματα από την οικογένειά μου που ήταν η οικογένεια εκπαιδευτικών καθηγητών με δύο μέντορες στη ζωή μου, και το αναφέρω αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό το ότι είχα μέντορες μέσα στην οικογένεια και δεν αναζήτησα μέντορες στο Instagram ή στο Facebook. Ήταν και τα χρόνια που ζήσαμε αυτά που δεν είχαμε αυτά τα ερεθίσματα. Δεν είχαν αυτά τα ερεθίσματα, οπότε ήταν πολύ σημαντικό και είναι σημαντικό να έχεις το στενό οικογενειακό σου περιβάλλον, είτε μέσα στο σχολείο, είτε μέσα στην οικογένειά σου, είτε στη γειτονιά, κάποιον άνθρωπο που να σε εμπνεύσει, γιατί είναι αλλιώς αυτό όταν δεν υπάρχει αυτή η οθόνη. Οπότε ήμουν τυχερός. Συν το ότι δεν υπήρχε κιόλας και είχα τους μέντορες, λοιπόν, το θείο και τον μπαμπά μου που ήταν καθηγητές, και πάντα έλεγα ότι θα ασχοληθώ με την εκπαίδευση, θα γίνω δάσκαλος, θα γίνω καθηγητής, θα γίνω. Ξέρεις, τα ρωτάει και η δασκάλα τα μικρά τα παιδάκια τι θα κάνει. Μεγαλώνοντας και φτάνοντας εκεί μετά το στρατό και έχοντας τελειώσει την τεχνολογία τροφίμων, συνέχισε αυτό να υποβόσκει και να είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο εγώ το ήθελα, παρά το γεγονός ότι ο μπαμπάς μου έλεγε ότι μπορείς να μην γίνεις καθηγητής γιατί είναι δύσκολο επάγγελμα για κάποιους συγκεκριμένους λόγους που είχε αυτός και είχε δίκιο σε αυτό. Βέβαια, έχει τελειώσει τεχνολογία τροφίμων, μια σχολή περίεργη η οποία δεν συνδέεται με την εκπαίδευση αρχικά όπως τη βλέπουμε. Γιατί συνδέεται με την εκπαίδευση όπως αποδείχτηκε στην πορεία. Και ο θείος μου που ήταν καθηγητής τριτοβάθμιας, και σε μια κουβέντα λοιπόν που είχα μαζί του για το τι θα κάνω, έχω ξεκινήσει δουλειά σε μια βιομηχανία, θέλω όμως εγώ να ασχοληθώ με την εκπαίδευση, μου λέει αυτό είναι ένα ξεχωριστό πράγμα. Θες, λέει, να δουλέψεις και να εργαστείς ή θες να είσαι καθηγητής εκπαιδευτικός? Δηλαδή το έδωσε μια άλλη διάσταση, σαν να είναι κάτι άλλο αυτό, σαν να μην είναι ένα επάγγελμα το οποίο εγώ το βίωνα καθημερινά, βλέποντας, γνωρίζοντας μαθητές τους, ζώντας σε μια μικρή κοινωνία όπως ήταν τα χωριά που μεγάλωσα, έχοντας ερεθίσματα από τον περίγυρο και την κοινωνία για το ότι είναι ο καθηγητής, πώς επικοινωνεί με τους μαθητές, πώς οι μαθητές του επιστρέφουν αυτό πίσω. Σαν να είναι κάτι ιερό. Ναι. Ήταν ένα άλλο υπόβαθρο. Και αυτή η κουβέντα, την οποία δεν την έχω πει ποτέ, μου έμεινε τότε ότι τι θες, γιατί αυτό είναι ένα άλλο πράγμα. Αν σε ενδιαφέρει αυτό, θα εστιάσεις σε αυτό και θα δεις τι μπορείς να κάνεις για να γίνεις εκπαιδευτικός, καθηγητής κτλ. Άλλο δηλαδή η δουλειά και άλλο αυτό. Και αυτό ήταν το κίνητρο που με έβαλε στη διαδικασία στη συνέχεια να κάνω όλα τα υπόλοιπα, μεταπτυχιακά, σεμινάρια, νοηματικές, μπράιλ κτλ. Για να ακολουθήσω το δρόμο της εκπαίδευσης, την εκπαιδευτική πορεία. Το δρόμο που ήθελε η ψυχή σου. Ναι, ακριβώς. Και συγγνώμη που σε διακόπτω, να πούμε εδώ για τον κόσμο που δεν ξέρει ότι το επάγγελμα του τεχνολόγου τροφίμων είχε επαγγελματική αποκατάσταση. Βέβαια, είχα βρει κατευθείαν δουλειά σε μια βιομηχανία εδώ πέρα κοντά στην περιοχή της
της Θεσσαλονίκης, στο Κιλκής, όπου είχα και μια καλή θέση, μπορώ να πω. Ήμουνα προϊστάμενος κανόνων υγιεινής και ασφάλειας των τροφίμων. Ήμουνα τότε πολύ μικρός, δηλαδή να ήμουν 25 χρονών, και ξεκίνησα να εργάζομαι σε αυτό το χώρο. Που ήταν και καιρός κρίσης, έτσι. Τα αναφέρω αυτά γιατί είναι πολύ ναι. σημαντικά δεδομένα για τον κόσμο που ακούει. Καιρός Παρόλα κρίσης. αυτά. Στην αρχή της κρίσης, μετά έγιναν ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα. Ακόμη πιο δύσκολα. Ναι. Παρόλα αυτά, ακολούθησες αυτό που έλεγε με η μια ψυχή σου. εκπαίδευση η οποία δεν διόριζε, δεν έπαιρνε εκπαιδευτικούς, με ένα κλειστό εκπαιδευτικό σύστημα που θεωρούνταν αδιανόητο να μπεις μέσα, να εργαστείς, να μπορέσεις να μπεις στο δημόσιο, να γίνεις καθηγητής, δάσκαλος κτλ. Ήθελε πάρα πολλά προσόντα, σεμινάρια, μεταπτυχιακά, όλα αυτά, και σιγά σιγά σταδιακά να το χτίσεις. Αλλά μου έμεινε αυτή η κουβέντα με το θείο μου, ότι εξαρτάται τι θέλεις. Θες να γίνεις καθηγητής ή να δουλέψεις? Και υπήρχε πολύ μεγάλο άγχος, γιατί μας περνούσαν όλο αυτό που θα δουλέψετε. Τρομερό στρες. Από το Λύκειο μέχρι και μετά, μετά το στρατό, ήταν το άγχος των γονιών και της οικογένειας. Να περάσεις στο πανεπιστήμιο. Πού θα βρείτε δουλειά? Για να βρείτε μετά δουλειά, ναι. Πού θα βρείτε δουλειά? Ναι. Άντε τώρα εσύ να μπορέσεις να βρεις δουλειά, γιατί αυτό το πράγμα που ήταν πολύ δύσκολο να γίνει. Που το είχα μέσα στην οικογένειά μου και το γνώριζα. Οπότε σιγά σιγά σταδιακά άρχισα να ασχολούμαι με την εκπαίδευση γενικότερα και έφτασε και η ειδική εκπαίδευση. Πώς έφτασε η ειδική? Λοιπόν, πώς έφτασε? Και εκεί έχω μια ιστορία. Ξεκίνησα το μεταπτυχιακό μου στη διασφάλιση ποιότητας. Ξεκινώντας παράλληλα να δουλεύω με διάφορες συμβάσεις στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, και παράλληλα έκανα αυτό το μεταπτυχιακό. Οπότε είχα μπει σε μια επιστημονική, ας το πούμε, πορεία της τεχνολογίας τροφίμων. Όμως εξακολουθούσε να υπάρχει αυτό το κομμάτι ότι εγώ θέλω να ασχοληθώ με την εκπαίδευση. Κάπου εκεί κάνω μία αίτηση και με παίρνουν στα ΙΕΚ Σύνδου στη Θεσσαλονίκη και μπαίνω σε μια τάξη 30 μαθητών, σχεδόν συνομιλική μου. Δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι είμαι καθηγητής. Παρ' όλα αυτά το ήθελα τόσο πολύ και μπόρεσα, χωρίς να έχω κάποια ήδη κατάρτιση πάνω στην εκπαίδευση, είχα μόνο την επιστημονική κατάρτιση των τροφίμων, να κάνω επιστημονικό μάθημα σε μαθητές. Καλά ήταν και εκεί, όμως κάπου εκεί πέρα στην πορεία είδα ότι υπάρχει ειδική αγωγή, υπάρχουν κάποια σχολεία, τα ειδικά σχολεία, τα οποία εκπαίδευαν άτομα, όπως τα λέγαν τότε, να τα πούμε και αυτά, με ειδικές ανάγκες ή σπαστικά. Δεν ήξερε ο κόσμος. Και το τότε δεν είναι πολύ παλιά. Όχι, μιλάμε για το 2000, μπορώ να σας προσδιορίζω, 2008. Σπαστικά τώρα εσύ σκέφτεσαι και τρομάζεις. Τι είναι αυτό? Είναι παραμορφωμένα? Είναι ιδρυματοποιημένα? Τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, εγώ όμως παρόλα αυτά μου μένει το εκπαίδευση και λέω το ακούω αυτό και θα το ψάξω. Ο μπαμπάς μου δεν γνώριζε, καθηγητής χρόνια και στη δευτεροβάθμια μέσα δούλεψε και σε σχολεία δούλεψε και διευθυντής ήταν και υποδιευθυντής ήταν. Δεν γνώριζε. Αλλά όχι στην ειδική. Ναι, όχι στην ειδική, ήταν στα ΕΠΑΛ. Δεν ήξερε και λέω τι γίνεται, κάτι υπάρχει περίεργο τώρα εδώ πέρα. Υπάρχουν ειδικά σχολεία που δεν τα γνωρίζει ο κόσμος. Υπάρχουν τεχνολόγοι τροφίμων που μπαίνουν μέσα και κάνουν μαθήματα αυτόνομης διαβίωσης και μαγειρικής με βάση το πτυχίο των τροφίμων. Ξέρεις, που τα πιάνεις δεξιά και αριστερά πληροφορίες όταν είσαι σε ένα χώρο, στα ΙΕΚ, μιλάς με συναδέρφους, με τα λοιπά, σου έρχονται πληροφορίες. Το θέμα όμως είναι να σε ενδιαφέρουν κιόλας οι πληροφορίες αυτές, ναι. έτσι. Οι πληροφορίες όμως αυτές ήταν περίεργες, γιατί όταν εγώ το μετέφερα στη δουλειά που είχα τότε, που ήμουν συμβασιούχος και έκανα χημικές αναλύσεις, φόρουσα την ωραία μου την ποδιά, έκανα τις χημικές μου αναλύσεις και είπα στους συναδέρφους, ξέρετε τι, υπάρχουν τα σχολεία αυτά τα οποία εμένα με ενδιαφέρει και θέλω να τα ψάξω. Και γυρίσαν οι περισσότεροι και μου είπανε, αχ, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Δεν είναι καλό με αυτά τα παιδιά. Λίγο με τρομάζει. Δεν ξέρω πώς είναι να έρθει σε επαφή με αυτά τα παιδιά. Σαν να είναι από άλλο πλανήτη. 2008, ναι, εδώ, Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, και λέω, δεν γίνεται όμως. Λέω, είναι όμως το κομμάτι της μαγειρικής, είναι το κομμάτι των τροφίμων. Όλο αυτό εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και το ψάχνω και παρατηρώ και βρίσκω ότι ναι, υπάρχει, απλά θέλει πάρα πολλά πιστοποιητικά και χαρτιά για να μπορείς να το καταφέρεις. Και ξεκίνησα και δεύτερο μεταπτυχιακό παράλληλα πάνω στην εκπαίδευση των ατόμων με αναπηρίες. Έκανα και την νοηματική, έκανα και την Braille, την γλώσσα των τυφλών, και ένα σεμινάριο. Όλα μαζί, γιατί ήθελες να υποστηρίξεις. Ήθελα να δω αυτό το κομμάτι το εκπαιδευτικό χωρίς να γνωρίζω κάτι. Τα μάθαινα όλα εκεί μέσα, στο σεμινάριο. Αυτισμός, τι είναι αυτισμός? Δεν γνώριζα. Κανείς δεν μου είπε στο γυμνάσιο ότι είναι αυτισμός. Εντάξει, δεν ξέραν και οι εκπαιδευτικοί μας. Έτσι, και πολλοί κόσμος δεν γνώριζε. Ναι, ας το πούμε αυτό. Δηλαδή, υπήρχε βέβαια και ο φόβος της κοινωνίας. Φόβος και ρατσισμός. Ναι, βέβαια, σαφέστατα. Αλλά δεν ξέραν κιόλας. Και έρχεται η στιγμή που πάω να κάνω πρακτική άσκηση σαν
μεταπτυχιακός φοιτητής, στο σεμινάριο που έκανα της εκπαίδευσής μου, ήταν υποχρεωτικό. Και μπαίνω πρώτη φορά σε ειδικό σχολείο. Και παρατηρώ αυτή την αντίθεση που υπήρχε μεταξύ των νευροτυπικών παιδιών, των ΙΕΚ, και της ειδικής αγωγής στα παιδιά εκείνα. Οι ΔΕΗ ήταν παιδιά τα οποία σπουδάζανε χωρίς ακριβώς να ξέρουν τι θέλουν. Βρεθήκαν εκεί πέρα σε ένα πλαίσιο που προσπαθούσαν να βρουν δουλειά. Τα θέλανε λίγο όλα έτοιμα. Προσπαθούσαν λίγο, τους έβαζες μια εργασία και προσπαθούσαν λίγο να το ξεκλέψουν, να το κάνουν λίγο γρήγορα. Άργησα να έρθω γιατί είχε κίνηση. Άργησα να έρθω στο μάθημα γιατί δουλεύω. Έπρεπε να σεβαστείς αυτό το γεγονός ότι δουλεύεις. Ναι, μεν όμως επέλεξες να σπουδάσεις και να πας σε μια σχολή που έχει απουσίες. Άρα πρέπει να είσαι νόμιμος και τυπικός. Τέλος πάντων, όλο δικαιολογίες. Και την άλλη πλευρά, παιδιά που προσπαθούν και έχουν πραγματική δικαιολογία. Γιατί είναι παιδιά με αναπηρίες, τα οποία έτσι βρέθηκαν σε αυτόν τον κόσμο, τα οποία όμως έχουν δυνατότητες και δεν ζητάνε και δεν δικαιολογούνται σε τίποτα. Και είναι εκεί και προσπαθούν. Αυτή η αντίθεση εμένα με μάγεψε και πήγα προς εκείνη την πλευρά. Σε έναν κόσμο που δεν έχει τις προδιαγραφές για να τους φιλοξενεί, έτσι. Ναι. Άρα αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούν πολύ περισσότερο. Ναι, δηλαδή σε μια τάξη που είδα από την πρώτη στιγμή ότι τα παιδιά πλημμυρίζονται από συναισθήματα αγάπης για τη ζωή και για τον δάσκαλό τους, για τον απέναντί τους, προσπαθούν, αν τους δώσεις χώρο και χρόνο, θα κάνουν και θα προσπαθήσουν και δεν θα δικαιολογηθούν. Δεν θα πούνε ότι δουλεύω και δεν μπορώ να κάνω αυτό. Ήμουν για καφέ και άργησα να έρθω. Είχε κίνηση και δεν θέλω να πάρω απουσία. Έκανα την εργασία copy-paste από το ίντερνετ. Ξέχασα το τετράδιό μου, είμαι άρρωστος, οτιδήποτε. Ναι. Είναι μαγικό αυτό. Αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο το έζησα εκείνη τη στιγμή και το παρατήρησα και είπα όπα. Ας πάμε από αυτή την πλευρά. Αυτή η πλευρά έχει κάτι μαγικό να δώσει και σε μένα και παρά έξω. Αν το δείξουμε κι αυτό. Και ήσουν, Γιώργο, ο πρώτος ή από τους πρώτους, για να μην αδικήσουμε κάποιον που δεν γνωρίζουμε, που το έδειξες. Εργαζόμενος εδώ, όταν με πήραν αναπληρωτή στην ειδική αγωγή στη Θεσσαλονίκη, συγκεκριμένα σε ένα νομό δίπλα, όπου βρέθηκα να είμαι και ο περίεργος. Ο περίεργος γιατί? Γιατί αποφάσισα να δημιουργήσω μια σελίδα όπου θα ανεβάζω και θα φωτογραφίζω τις συνταγές των μαθητών μου για να τις βλέπουν οι μαθητές στο σπίτι και οι γονείς τους και να τις φτιάχνουν, να παίρνω ανατροφοδότηση και να τις βλέπει και ο κόσμος. Ουσιαστικά έφτιαξες το πρώτο συμπεριληπτικό site μαγειρικής, αν το λέω σωστά. Ναι, με φωτογραφίες που τις βγάζαν τα ίδια τα παιδιά με συνταγές που μου φέρναν οι γονείς τους και οι ίδιοι μαθητές. Κάτι το οποίο τότε θέλω να πω ότι το Υπουργείο Παιδείας το είχε στηρίξει, ήταν τα πρώτα στάδια και είχε πει ότι μπορούν οι εκπαιδευτικοί να δημιουργήσουν το δικό σου site. Όμως εγώ βρέθηκα εδώ, στο χώρο της Βορείου Ελλάδος, να είμαι ο περίεργος και ο παράξενος και μέσα από το ίδιο το εκπαιδευτικό σύστημα, διευθυντές, υποδιευθυντές κλπ. Ότι αυτά εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Τι είναι αυτά που κάνεις, πάρα πολύ περίεργα. Μιλάμε τώρα για το σχολείο που βρισκόσουν και έκανες μάθημα ή για σχολεία άλλα που Μιλάμε για το σχολείο που βρισκόμουν και έκανα μάθημα και για τον περίγυρο γενικότερα. Άρα όλος ο περίγυρος δεν έδειξε καμία υποστήριξη. Μπορώ να πω ότι υπήρχε ένα μεγάλο κομμάτι που του φαινόταν περίεργο αυτό το πράγμα. Σε έβγαζε ξαφνικά έξω από τα νερά σου. Έπρεπε να κάνεις κάτι το οποίο δεν είναι το συνηθισμένο. Μπαίνω σε μια τάξη, κλείνω την πόρτα. Λέω αυτά και γεια σας. Αλλά εγώ νιώθω αυτή την ανάγκη ότι αυτό το πράγμα πρέπει να φανεί, γιατί επίσης είχα δει πέρα από τους μαθητές που είχαν όλο αυτό που θέλανε να προσπαθήσουν, να αγαπήσουν κτλ. Υπήρχε και μια έξαρση χαράς και δημιουργίας, η οποία δεν είχε όλο αυτό που είχα εγώ πριν, που είπαμε, το φόβο και την προκατάληψη, το ότι αυτό είναι περίεργο, παιδιά με ειδικές ανάγκες, τα οποία θα πρέπει να τα αγκαλιάσουμε με ήκτο και πόνο. Δεν υπήρχε στην πραγματικότητα, δεν το βίωνα εγώ, οπότε ένιωσα αυτή την ανάγκη ότι αυτό το πράγμα πρέπει να φανεί. Και εκεί ναι, θεωρώ ότι το έδειξα, ήταν λίγο ρηξικέλευθο. Θα περίμενε κανείς ότι είναι και μια λογική αντίδραση από την άποψη ότι ο κόσμος και τότε αλλά και τώρα δεν γνωρίζει για το συγκεκριμένο ζήτημα και άρα φοβάται αυτό που είπες και εσύ πολύ σωστά, και να έρθει σε επαφή, να συναναστραφεί δηλαδή και να κάνει πράγματα έτσι ώστε να έρθει κοντά
Και να ενωθούν αυτοί οι κόσμοι που έχουν χωριστεί για κάποιο λόγο. Ακριβώς. Υπήρχαν οι καλές πρακτικές ειδικής αγωγής, ειδικής εκπαίδευσης, οι οποίες ήδη το Υπουργείο προσπαθούσε να τις σπρώξει, να τις δείξει, να τις προωθήσει και στο εξωτερικό ήδη γινόντουσαν. Έτσι. Δεν ήταν δηλαδή κάτι περίεργο. Απλά εδώ πέρα θεωρώ ότι ήταν ακόμη η αρχή. Κάπως νιώθω ότι είμαστε ακόμη στην αρχή. Έχουν γίνει κάποια μικρά βήματα. Θα μπορώ να στα πω και αυτά. Και να αυτά θα μας τα πεις, φυσικά. Ναι. Είχες κάποια υποστήριξη? Όχι. Η υποστήριξη η οποία είχα και θεωρώ ότι συνεχίζω να έχω είναι μόνο οι μαθητές μου. Δεν είχα καμία υποστήριξη και θεωρώ ότι δεν έχω κιόλας, γιατί αυτό το οποίο κάνω και δείχνω, ακόμη ο κόσμος το φοβάται, ακόμη ο κόσμος νιώθει περίεργα, οπότε δεν το προσεγγίζει τόσο πολύ. Ναι, προτιμούμε άλλα πράγματα, τα οποία είμαστε πιο συνηθισμένοι και μας παρέχουν μια ασφάλεια και για εμάς τους ίδιους. Όμως εγώ έχω την υποστήριξη των μαθητών μου, την εκλαμβάνω κάθε μέρα, δεν την παρουσιάζω, το περισσότερο δεν τα λέω. Τα θαύματα της ειδικής εκπαίδευσης που γίνονται και που έχω ζήσει εγώ τώρα 15 χρόνια στην ειδική αγωγή, δεν τα μοιράζομαι συνήθως. Αυτά που μοιράζομαι είναι πολύ τυπικά. Δεν μπορώ κιόλας και δεν έχω και το χρόνο πλέον να το κάνω αυτό. Το καταλαβαίνουμε, αλλά εμείς θα θέλαμε να μοιραστείς. Ναι, εδώ μαζί σας ναι. Αλλά δεν μπορώ όμως να είμαι το Instagram για παράδειγμα όπως έχει γίνει. Δεν μπορώ να σηκώνομαι κάθε μέρα και να λέω μια καλημέρα επειδή θέλει το Instagram να τη λέω και επειδή πρέπει να το κάνω, γιατί πρέπει να το δει ο κόσμος και να τρέξει ο αλγόριθμος. Αυτό για να μεταφέρω μια πληροφορία που είναι βασική και ουσιώδη. Δεν μπορώ να το κάνω γιατί θα χάσω το χρόνο, τον ουσιώδη, ναι, που θα δώσω μέσα στην τάξη και θα κάνω με τα παιδιά. Και το ποιοτικό. Ναι. Άρα εγώ θα το περάσω όπως θέλω να το περάσω και θα το αντιληφθούν όσο είναι να το αντιληφθούν. Εκεί έχουμε τη στήριξη των μαθητών μου, ζω τα θαύματα και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η πληροφορία θα μεγαλώσει παραπάνω. Εγώ είμαι σίγουρη ότι θα μεγαλώσει, γιατί άνθρωποι όπως εσύ είναι πολύ θετικά παραδείγματα. Μπορεί να αισθάνεσαι ότι δεν έχεις κάποια υποστήριξη στο βαθμό. Από αυτή την άποψη. Ναι, από αυτή την άποψη και στο βαθμό που θα έπρεπε να έχεις και εσύ και άλλοι άνθρωποι που ασχολούνται με το ζήτημα. Δεν θέλω να σου πω την αλήθεια από τη στιγμή που έχω τους μαθητές στο πλάι μου. Αυτό σωστό. Αλλά εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω ότι άνθρωποι σε ακολουθούν και όσοι δεν σε ακολουθούν πρέπει να σε ακολουθήσουν. Γιατί είσαι θετικό πρότυπο, θα το ξαναπώ, και είναι πολύ σημαντικό στις ημέρες μας να έχουμε στους δικούς μας λογαριασμούς και στα δικά μας προφίλ τέτοιους ανθρώπους που θα μας βοηθάνε να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε για να κάνουμε τον κόσμο μας λίγο καλύτερο, έτσι, συνολικά. Ναι, σε ευχαριστώ πολύ. Είναι κάτι θετικό για μένα. Σε ευχαριστώ πολύ. Είναι σίγουρα μια πληροφορία η οποία πρέπει να μεταφερθεί στο σύνολό της και έχει ακόμη πολύ χώρο να δώσει. Ένα δύσκολο κομμάτι που έχει πολύ χώρο να δώσει και που είναι και δύσκολο να το προσεγγίσεις. Μερικές φορές απορώ και εγώ πώς το έχω κάνει, να σου πω την αλήθεια. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό, για τους μαθητές σου δηλαδή και για τις σχέσεις που αναπτύσσονται μέσα στην τάξη κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Τι σε έχει μάθει όλο αυτό? Κοίταξε, οι μαθητές μου καταρχήν να πούμε ότι είναι μαθητές με μη ορατές αναπηρίες, ας το πούμε, γιατί οι περισσότεροι έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε ή να έχουμε στο μυαλό μας μαθητές παιδιά τα οποία είναι σε ένα αμαξίδιο ή καροτσάκι όπως το λέμε, εντάξει, γιατί έχουμε γίνει και λίγο πολύ κολλάμε στις λέξεις τελευταία. Και όχι στην ουσία και στην πράξη. Ακριβώς, γι' αυτό το λέω επίτηδες την άλλη τη λέξη, για να με κατηγορήσουν και να μου πούνε όχι, το είπες καροτσάκι. Δεν έχει σημασία, δεν έχει κανένα νόημα τη δεδομένη στιγμή. Άλλα πράγματα πρέπει να γίνουν αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι μαθητές με μη ορατές αναπηρίες, οι οποίοι από μία άποψη, άμα προβατήσεις έξω, μπορεί και να μην το καταλάβεις και να μην το αντιληφθείς, όμως όταν θα έρθεις σε άμεση επαφή μαζί τους ή όταν θα πας στο εκπαιδευτικό κομμάτι ή στο πρακτικό κομμάτι ανάπτυξης εκπαιδευτικών δεξιοτήτων, θα παρατηρήσεις ότι χρειάζεται μια ειδική προσέγγιση και μια συγκεκριμένη δουλειά για να μπορέσεις να βγάλεις προς τα έξω, να δουλέψεις τους μαθητές και να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους και να δημιουργήσουν. Εντάξει. Υπάρχουν οπότε αυτές οι αναπηρίες οι οποίες δεν φαίνονται, αλλά υπάρχουν και άλλες οι οποίες μπορεί να φανούν από έναν τρόπο ομιλίας, από μη ομιλίας που μπορεί να μην υπάρχει. Εντάξει, το σύνδρομο Down έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία τα αναγνωρίζουν. Οπότε οι μαθητές μας πούμε ότι είναι αυτοί. Είναι ένα πολύ μεγάλο φάσμα, γιατί μιλάμε για νοητική, για αυτισμό, για αναπτυξιακές αναπηρίες, διάσπαση προσοχής, υπερκινητικότητα σε μεγάλο βαθμό που σε δυσκολεύει στο να ενταχθείς σε ένα τυπικό πλαίσιο, σε ένα σχολείο και να αναπτύξεις εκεί το χαρακτήρα σου. Έχουμε και τη συναισθηματική ορίμανση
και την ψυχολογική κατάσταση που μπορεί να βιώνει ένα άτομο μέσα από την αναπηρία, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι, την οικογένεια και τα ερεθίσματα που θα πάρει. Άρα ουσιαστικά έχουμε μια πολύπλοκη, ας το πούμε, ομάδα ανθρώπων που πρέπει να χειριστείς. Αυτοί είναι οι μαθητές μου. Με πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Ναι. Έχεις την αναπηρία να χειριστείς, έχεις και την εφηβεία και την συναισθηματική ορίμανση. Και έχεις και τους γονείς. Σημαντικό αυτό, δεν το δίνουμε ποτέ σημασία, και τους γονείς. Οπότε βάζεις μικρούς στόχους και αναπτύσσονται. Φτάνουν σε ένα σημείο μέσα σε ένα περιβάλλον, όπως είναι ένα ειδικό σχολείο, το οποίο αποδέχεται, σέβεται, δεν κατηγορεί. Άρα το παιδί εκφράζεται και δεν περιορίζεται που θα γίνει στο τυπικό σχολείο αν βρεθεί. Και θα σου πω και εκεί μια ιστορία. Οπότε σε αυτή την περίπτωση δίνεις χώρο στα παιδιά. Τα παιδιά αρχίζουν και αποδέχονται τον εαυτό τους και νιώθουν οικεία μέσα σε ένα φιλόξενο περιβάλλον. Σου περιγράφω και μια ιδεατή κοινωνία αυτή τη στιγμή. Και αποδέχονται και το ένα το άλλο, έτσι. Ναι. Επικοινωνούν μεταξύ τους, αποδέχονται το ένα το άλλο και εσύ τους αποδέχεσαι γιατί έτσι είναι. Έχουν έρθει σε ειδικό σχολείο. Άρα ουσιαστικά έχεις αποδεχτεί το γεγονός ότι το παιδί κάτι έχει και ήρθε. Άρα εγώ το σέβομαι, γιατί το αποδέχομαι, γιατί το γνωρίζω ότι είναι έτσι. Ας το πούμε το έτσι εντός εισαγωγικών, και το δίνω χώρο, χρόνο, δεν θα το κατηγορήσω, δεν θα το περιορίσω, θα το αφήσω να εκφραστεί, δεν θα του πω γιατί ξέρω εγώ το μαλλί σου είναι έτσι, γιατί θες να τρέξεις, γιατί θες να ουρλιάξεις, γιατί έτσι είσαι. Οπότε κάποια στιγμή το παιδί αρχίζει και αισθάνεται όμορφα μέσα από αυτό. Και όταν του δώσεις μέσα από τη μαγειρική και κάποια ερεθίσματα, εκεί γίνονται τα θαύματα τα οποία εγώ περιγράφω. Και φτάνουμε σε ένα σημείο μετά 2-3 χρόνια, ένας μαθητής που καθόταν και δεν έκανε τίποτα, ξαφνικά να σηκωθεί και να σου μαγειρεύει. Καθόταν πόσα χρόνια? Μπορεί και 1 χρόνο και 1,5 και 2. Να μην έκανε τίποτα. Ναι, μπορεί. Παίρνει Γιατί όμως το αποδέχτηκες και το δέχτηκες γιατί είναι στο ειδικό σχολείο. Όμως εκείνο το παιδί ήθελε το χρόνο του που μπορεί να πάρει τόσο καιρό. Εξαετή είναι η φοιτηση. Ναι. Δεν είναι τυχαίο το ειδικό σχολείο για μένα. Γιατί λέμε ειδικό, τυπικό, ένταξη κτλ. Όμως κάποια πράγματα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στα ειδικά σχολεία για μένα δεν μπορούν να εφαρμοστούν στην τυπική εκπαίδευση. Θέλω λίγο να διευκρινίσουμε, επειδή ο κόσμος μπορεί να μην γνωρίζει, για το σχολείο, λέμε ειδικό σχολείο. Για ποιες ηλικίες μιλάμε? Οι ηλικίες στις οποίες είμαι εγώ είναι γυμνάσιο ηλίκιο. Εξαετή φοιτηση, δηλαδή πάμε πρώτη, δευτέρα, τρίτη γυμνασίου και πρώτη, δευτέρα, τρίτη ηλικία, ας το πούμε έτσι, για να μπορέσουμε να το. Είναι τα εργαστήρια ειδικής επαγγελματικής εκπαίδευσης, δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας, δημόσια σχολεία, τα οποία εστιάζουν σε εργαστηριακά μαθήματα. Και να πούμε, να μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά. Αν υπάρχουν τα σωστά εργαστήρια, γιατί και εκεί έχουμε θέματα. Θα μας τα πεις και αυτά. Να τονίσουμε την ιδιαιτερότητα εκτός όλων αυτών που περιέγραψες και της ηλικίας, της ευαίσθητης, έτσι, γιατί μιλάμε για εφηβεία. Γι' αυτό είπα και τη συναισθηματική ορίμανση. Γιατί μπορεί να πούμε ότι ένα παιδί θα πρέπει να το οριοθετήσουμε στα πλαίσια των νευροτυπικών, αλλά μέσα από τη συναισθηματική ορίμανση και την εφηβεία που έχει να ζήσει αυτό το παιδί, αυτό θα καταρακωθεί σε ένα τυπικό σχολείο και το έχουμε ζήσει αυτό το πράγμα. Το έχουμε ζήσει τα παλαιότερα χρόνια, αλλά έχουμε ζήσει και το ότι θα μας πεις εσύ βέβαια, κάποια παιδιά τα οποία πήγαιναν σε ειδικά σχολεία, είχαν την ικανότητα να μάθουν πράγματα και όμως δεν τους τα δίδαξαν. Και μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι αυτή τη στιγμή και άτομα με διάφορες αναπηρίες, τα οποία έχουν την ικανότητα να διαβάζουν, να μάθουν να διαβάζουν για παράδειγμα, και δεν ξέρουν να διαβάζουν γιατί δεν τους δόθηκε η ευκαιρία στο σχολείο που πήγαιναν να μάθουν να διαβάζουν. Μιλάμε τώρα για την ειδική αγωγή. Ναι. Μιλάμε για Ωραία. ειδική αγωγή. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Αλλά θα σου πω ότι πολλές φορές μας έχει τύχει και με τους γονείς και εμάς που παρατηρούμε τα παιδιά να εστιάσουμε τόσο πολύ στο κομμάτι ότι πρέπει να μάθει να διαβάζει, που παραμερούμε όλες τις δεξιότητες τις οποίες μπορεί να έχει ένα παιδί και το εγκλωβίζουμε και το στιγματίζουμε στο γεγονός ότι δεν ξέρει να διαβάσει, με αποτέλεσμα το παιδί να μην μάθει ή να κάνει και ένα masking, να προσποιείται ότι συμπεριφορικά ή πρακτικά ότι μπορεί να μάθει μέχρι ένα σημείο να διαβάζει, να το καμουφλάρει και τελικά να μην κάνει τίποτα στη ζωή του. Ενώ αυτό το παιδί μπορεί να έχει τρομερές δεξιότητες στη μαγειρική, στην κυπουρική, στο θέατρο, στο χορό. Που έχουν τα παιδιά με το σύνδρομο Down τρομερή ικανότητα σε αυτά τα κομμάτια. Στο χορό. Βέβαια. Αλήθεια. Και στο χορό και στην υποκριτική. Οπότε ας μην ξέρει να διαβάζει και τόσο, ας μην μάθει και για μένα. Σίγουρα. Απλώς εγώ περιγράφω σχολεία τα οποία σε καμία περίπτωση δεν δίναν το ερέθισμα χορού, θεάτρου, μαγειρικής, όπως τώρα εσύ, ή οτιδήποτε άλλο. Απλώς παρκάρονταν, θα το πω έτσι λίγο χοντρά, σε έναν χώρο για κάποιες ώρες, όπου είχαν μια απασχόληση. Κοίταξε να δεις τι συμβαίνει επίσης εκεί. Όταν ένα σχολείο
αποτελείται από παιδιά τα οποία δεν έχουν πολύ μεγάλες δεξιότητες, δηλαδή έχουν δύσκολη αναπηρία, δηλαδή μπορεί να είναι και ακόμα παραπληγικά, τετραπληγικά κτλ. Τέτοιου είδους αναπηρίες ή πολύ δύσκολες στο να μπορέσει να δημιουργήσει στο κομμάτι του γράφω και διαβάζω και ένα σχολείο αποτελείται μόνο από αυτούς τους μαθητές, θα πάει έτσι. Γιατί οι υπόλοιποι μαθητές, οι οποίοι βρίσκονται κάπου στο ενδιάμεσο, οι γονείς αποφασίζουν ότι σον και ντε, για να μην στιγματιστούν από την κοινωνία, θα πρέπει να βρεθούν σε ένα τυπικό πλαίσιο. Πες μας γι' Το αυτό. παιδί παραμένει σε ένα τυπικό πλαίσιο, πέφτει η ποιότητα των μαθητών της ειδικής αγωγής και ουσιαστικά το παρκάρισμα γίνεται αναπόφευκτο. Αυτό το σκέφτηκε κάποιος. Το παιδί με σύνδρομο Down ή με τη συγκεκριμένη αναπηρία θα πρέπει να πάει σε αυτό το σχολείο. Ο γονιός ξέρει ότι τα παιδιά παρκάρουν σε αυτό το σχολείο και φοβάται, γιατί έτσι είναι κατεστημένο και εδρεωμένο τη δεδομένη τη στιγμή. Όμως, αν δεν έχουμε ένα καλό υπόβαθρο, ένα καλό υπόστρωμα μαθητών, πώς θα μπορέσουμε εμείς να βγάλουμε τις δεξιότητες όταν το παιδί πρέπει να περιοριστεί σε πολύ συγκεκριμένα και χαμηλά αναπτυξιακά πράγματα. Επειδή στο σχολείο το οποίο είμαι έχουμε σωστό υπόστρωμα μαθητών στη μαγειρική και σε κάποια άλλα εργαστήρια, εμείς βλέπουμε άλλα πράγματα και παρατηρούμε. Τι βλέπετε? Βλέπουμε το μαθητή ο οποίος ξαφνικά είναι ένα θαύμα από μόνος του. Μπορεί να μαγειρέψει. Ναι, και έχουμε και τους γονείς που μας λένε οι ίδιοι ότι αχ, τόσο καιρό είχα το παιδί μου με αυτισμό στο τυπικό σχολείο. Έλεγε η συγκεκριμένη καθηγήτρια, η οποία μπορεί να ήταν και σε ένα κεδασί, ότι το παιδί δεν κάνει, πρέπει να πάει σε ένα ειδικό σχολείο να μπορέσει να αναπτύξει και το υπόλοιπο κομμάτι, το επικοινωνιακό, το αναπτυξιακό, να μπορέσει να λειτουργήσει, να επικοινωνήσει. Και γυρνάει η μαμά και μου λέει στο τέλος: το καλύτερο πράγμα που έκανα ήταν να φέρω το παιδί μου στο ειδικό σχολείο. Γιατί δεν το έφερνε όμως μέχρι εκείνη τη στιγμή? Γιατί δεν μπορούσε, πρώτον, δεν μπορούσε να αποδεχτεί την αναπηρία του παιδιού της και θεωρώ ότι οι περισσότεροι γονείς δεν την αποδέχονται, και το στίγμα της κοινωνίας. Το οποίο υπάρχει ακόμη. Υπάρχει ακόμη και θα σου πω 2 παραδείγματα. Είμαι πάρα πολύ υπέρ στις δράσεις σύμπραξης μεταξύ των σχολείων. Αυτό είναι μια καλή λύση για να γνωρίσουν οι μεν τους δε. Δηλαδή, ένα τυπικό σχολείο να συνεργαστεί με ένα ειδικό σχολείο με κάποιο πρόγραμμα. Εμείς έχουμε κάνει πολλά προγράμματα τέτοια, ή ακόμη να γίνουν επισκέψεις των μαθητών από το τυπικό στο ειδικό και αντίστοιχα. Έτσι λοιπόν, ήμουν τυχερός και είχα μια πολύ καλή διευθύντρια, η οποία ήταν πολύ ανοιχτή και δεν κλείδωνε μέσα σε κουτάκια και παραθυράκια της νομοθεσίας. Και έδινε πολύ χώρο. Με αποτέλεσμα έλεγε ότι θα έρθει το συγκεκριμένο το σχολείο να μαγειρέψει στους χώρους μας. Ερχόταν το σχολείο, της έλεγα εγώ: κυρία Διευθύντρια, θα πρέπει τα παιδιά να κάνουν διάλειμμα έξω στον προάβλιο χώρο όλα μαζί. Ναι, λέει, συμφωνώ σε αυτό, λέει, αλλά μπορεί να αντιδράσουν οι καθηγητές, να φοβηθούν και αυτά. Λέω: δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό είναι το ρίσκο της εκπαίδευσης. Και το κάναμε. Και όσες φορές το κάναμε ήταν με πολύ μεγάλη επιτυχία. Φοβόμασταν και να γίνει κάτι και να συμβεί κάτι και ποιος θα πάρει την ευθύνη. Αυτή η ευθύνη πάντα. Ποιος θα πάρει την ευθύνη. Στην Ελλάδα αυτή η ευθύνη. Ναι. Και πώς θα γίνει. Και όχι, εγώ δεν γίνεται. Και όχι, δεν μπορούμε γιατί φοβόμαστε. Και όχι, θα βρεθούμε στη φυλακή. Τώρα εντάξει. Οκ. Σε πληροφορώ ότι πάντα τα παιδιά συνεργαζόντουσαν. Προετοιμάζαμε τα παιδιά με μια καλή εισαγωγή για το τι είναι αναπηρία. Να έρθουν σε άμεση επαφή με τους μαθητές μας, να μην τους φοβηθούν, να επικοινωνήσουν, να μιλήσουν, να αγγίξουν. Και όσες φορές το κάναμε ήταν μαγικό. Αντίστροφα, όταν φύγαμε με μια μικρή ομάδα δική μου για να πάμε να κάνουμε μια συνταγή από το βιβλίο μου σε ένα άλλο σχολείο, ένας μαθητής, γιατί πολλές φορές οι μαθητές με αυτισμό, όταν βγουν από το περιβάλλον, το ασφαλές ή το στερεοτυπικό, θέλουν το χρόνο τους ή θέλουν το δικό τους τρόπο που θα κινηθούν. Οπότε ο μαθητής ο Μεν, ο οποίος που ήταν 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, που ξαφνικά ήταν πάρα πολύ καλός στη μαγειρική, έπρεπε να βρεθεί σε ένα πλαίσιο με πάρα πολύ θόρυβο, άγνωστα άτομα κτλ. Καινούργια ερεθίσματα. Δεν λειτουργήσε, δεν ήθελε να συνεργαστεί και ήταν έξω. Α, δεν ήθελε. Όχι, ναι. Και είναι λογικό. Ναι. Δεν τον πίεσα. Εννοείται. Είχαμε προνοήσει και γι' αυτό είχαμε το ειδικό βοηθητικό προσωπικό που ήταν μαζί του έξω στο διάλειμμα. Λοιπόν, ο μαθητής ήταν μέσα στην τρελή χαρά όμως παρόλα αυτά. Συναισθηματικά είχε μια εφορία. Του άρεσε πάρα πολύ αυτό που βρέθηκε σε ένα σχολείο. Γιατί όσες φορές του είχα πει ότι θα πάμε να μαγειρέψουμε σε ένα σχολείο με άλλους μαθητές, ήταν τρομερά χαρούμενο που θα έρθει σε επαφή με άλλα. Αλλά όμως έκανε τα αυτιστικά του. Δεν μιλούσε, πήγαινε γύρω-γύρω, πήγαινε ερχόταν, καθόταν λίγο στο παγκάκι. Μια χαρά ήταν, χαρούμενο ήτανε. Οι μαθητές όμως από το ένα σχολείο το κοιτούσαν όλοι πάρα πολύ περίεργα. Γιατί δεν γνώριζαν. Ναι. Δεν ήξεραν. Ναι.
Κατάλαβες. Οπότε σε αυτή την περίπτωση έρχεται και κουμπώνει ότι ένα σχολείο δεν είναι προετοιμασμένο. Ακόμη και τώρα που μιλάμε με τόση πληροφορία στα social για την αναπηρία, για αυτά που λέμε, ουσιαστικά στην πράξη, σε ένα τυπικό σχολείο, γιατί το ζήσαμε και σου αναφέρω και ένα παράδειγμα, οι μαθητές δεν ήταν πάρα πολύ. Πολύ κουμπωμένοι και τους περίεργα. Οπότε, ενώ ο ίδιος ο μαθητής δεν το βίωνε αυτό το πράγμα. Το ζούσε τελείως διαφορετικά. Το ζούσε τελείως διαφορετικά. Όμως, Γιώργο, κατά την άποψή σου, τι θα έπρεπε να γίνει και στα σχολεία τυπικής εκπαίδευσης? Ένα καλό βήμα είναι αυτό. Γιατί το να βγαίνουμε και να μιλάμε και να δημιουργούμε βιβλία τα οποία άλλοι τα διαβάζουν, άλλοι τα διαβάζουν κτλ. Οκ, καλό και αυτό. Δεν αρκούν αυτά. Χρειάζεται αυτό στην εκπαίδευση μέσα, αυτό βαθιά, μέσα στα βαθιά νερά της εκπαίδευσης. Να μπορέσουμε να το περάσουμε στους εκπαιδευτικούς ώστε να το θέλουν και οι ίδιοι και να αισθανθούν ασφάλεια μέσα από αυτό να το κάνουν και να γίνει και κατά κάποιο τρόπο υποχρεωτικό, θα έλεγα. Η σύμπραξη, η συνεργασία, οι επισκέψεις, εκεί στο βίωμα, σε αυτό το κομμάτι, γιατί ένα σχολείο τυπικό έχει μαθητές αυτή τη στιγμή, δυστυχώς που θα το πω, οι οποίοι λίγο γίνονται πια μία ομοιόμορφη μάζα. Συμπεριφέρονται με τον ίδιο τρόπο, φοράνε όλοι μαυρά ρούχα. Θα το πω και αυτό γιατί είναι λίγο ένα παραθυράκι το οποίο εμένα λίγο με τρομάζει στον εκπαιδευτικό. Δηλαδή υπάρχει μια συγκεκριμένη ομοιομορφία. Δεν θέλουν να ξεφύγουν, δεν θέλουν να φανούν, δεν θέλουν να διαφοροποιηθούν οι μαθητές στα τυπικά σχολεία, κατά τη γνώμη μου. Αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα, όσο και αν μιλάμε για συμπερίληψη και για διαφορετικότητα σε όλες τις διαστάσεις. Έτσι. Όχι μόνο για την αναπηρία και για την ομοφοβία και για όλα. Έχω παρατηρώ μια ομοιομορφία σε σχολεία αυτή τη στιγμή. Δεν θέλει ένα παιδί να ξεφύγει από το σύνολο. Αυτό το πράγμα δυσκολεύει και μπορεί να δυσκολέψει τα πράγματα στο μέλλον. Άρα και οι καθηγητές οι ίδιοι θα πρέπει να κάνουν πολλά βήματα και από μόνοι τους, σαν μονάδες. Γιατί βέβαια, και από μόνοι τους. Και όλα στο εκπαιδευτικό σύστημα σαν να είναι κάτι τρίτο, αθέατο. Είναι και ατομική μας ευθύνη. Ναι, και από μόνοι τους σαν μονάδες, αλλά θέλω να πω ότι δεν αρκεί. Και έχω κι άλλο παράδειγμα. Βρέθηκα πρόσφατα σε ένα φεστιβάλ να κάνω μαγειρική σε έναν υπαίθριο χώρο, γιατί κάνω σε υπαίθριους χώρους μαγειρική, όσο αυτόν και να ακούγεται περίεργο. Εκεί που μαγειρεύουμε, έρχονται δύο γονείς που φορούσαν την μπλούζα με το puzzle, το σήμα του puzzle για τον αυτισμό, και μου λέμε: Γεια σας, σας γνωρίζουμε, μαζερέ και τα παιδιά, και ήταν το παιδάκι τους μαζί. Εντάξει, είμαι πολύ εξοικειωμένος και μπορώ να καταλάβω πολύ εύκολα μια αναπηρία. Κατάλαβα προφανώς και την πλούζα να μην έβλεπα ότι το παιδί έχει αυτισμό. Λέω, χαίρομαι πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, λέω, αν θέλετε να μου το δώσετε δίπλα μου, σαν βοηθό, να μπορέσω, λέω, να κάνω αυτή τη συνταγή που θα κάνω την επόμενη μαζί με τους μαθητές. Δεν θέλαν. Τους δικαιολόγησαν, είμαι σίγουρος, ότι δεν προλαβαίνουν κτλ. Δεν θέλαν. Σε μια επαρχιακή πόλη. Γιατί υπάρχει το στίγμα. Άρα, ό,τι και να λέμε, που μιλάμε και λέμε ότι προσπαθούμε, συζητάμε, δείχνουμε, κάνουμε stories, εγώ στην πράξη όμως βλέπω κάτι πράγματα τα οποία με τρομάζουν. Δηλαδή, δεν θέλανε, γιατί δεν θέλανε να φανεί το παιδί ότι έχει αυτισμό. Και έχω και ένα άλλο παράδειγμα θετικό. Έχω δημιουργήσει τη δική μου ομάδα, του Special Chef, και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, μέσω του Πολυφώνικα, με την κυρία Έφια Βέροφ, στην Αθήνα, όπου είναι μια ομάδα 12 παιδιών με αναπηρίες, όπου τα τελευταία 2 χρόνια και τρίτο φέτος χρόνο εκπαιδεύονται μαζί μου εκτός σχολείου, στη μαγειρική, με βάση το συγκεκριμένο τρόπο συνταγών που φτιάχνω εγώ με το δικό μου τρόπο και που λειτουργεί, και κάνουμε και δράσεις μαζί εκτός. Λοιπόν, μια πολύ μεγάλη εταιρεία, και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και αυτό, μας κάλεσε για να μαγειρέψουμε μαζί τους. Να κάνουμε την συνταγή της συμπερίληψης. Εταιρεία η οποία δεν έχει σχέση με... Δεν έχει καμία σχέση, όχι. Μας κάλεσε στα γραφεία της. Πολύ καινοτόμο και πρωτοπόρο. Και για την εταιρεία, γιατί εγώ δεν έχω πολλούς followers. Και ούτε με το άτομο το οποίο. Γιατί ξέρεις τι κάνουν οι εταιρείες. Μπαίνουν μέσα, κοιτάνε, έχεις τόσους followers, όχι, φεύγεις. Έχεις αυτούς τους. Έχεις τόσα likes, όχι. Δεν βλέπουν. Τι είναι αυτό ενδιαφέρον που κάνεις. Έχει ουσία. Είναι θετικό για τον κόσμο μας. Ναι, είναι κάτι. Παιδί μου, δηλαδή, κοιτάνε τα likes, γεια σας. Λοιπόν, μου κάνει τρομερή εντύπωση που επικοινωνούν και μας λένε: Θέλουμε πολύ να μαγειρέψετε με τους Special Chef και να έρθετε στα γραφεία μας με τους εργαζόμενους μας για 2 ώρες και να κάνετε μια συνταγή, να μας την κάνουν τα παιδιά.
Πιστέψαν σε αυτό, γιατί κάποιοι δεν πιστεύουν. Θέλουμε να μας πεις το όνομα της εταιρείας. Ήταν η Μπαρίλα, λοιπόν, και ήταν πολύ ευγενής μαζί μου και λέω, τους το είπα κιόλας, τους λέω, πού μας βρήκατε, λέω, γιατί ξέρετε, επειδή το έχω αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα, συνήθως λέω για να κάνουν κάτι, το πρώτο πράγμα που θα δουν είναι να έχεις 10.000, 20, 30 ή 20.000 followers. Όλοι. Εκδοτικοί, εταιρείες κτλ. Λέει, μα σας είδαμε, λέει, αυτά που κάνετε, λέει, με τα παιδιά και μας φάνηκαν πάρα πολύ καινοτόμα. Και επειδή είναι Παγκόσμια Μέρα Αναπηρίας, ενώ παθαίνω COVID εγώ και πηγαίνουμε πιο μετά, τέλος πάντων, θέλουμε, λέμε, για την Παγκόσμια Μέρα Αναπηρίας να κάνουμε μαγειρική με τους εργαζόμενούς μας για να μπορέσουν να γνωρίσουν αυτό το κομμάτι. Εντάξει, το θεώρησα, αυτό ίσως θεώρησα ότι είναι μια αναγνώριση των προσπαθειών μου. Δηλαδή, ζητάνε από μένα να πάρω τους μαθητές μου, ούτε στο σχολείο το πιστεύω αυτό, και να πάμε σε μια εταιρεία και με τα στελέχη της εταιρείας και τους διευθυντές να μαγειρέψουμε. Ήταν και Παγκόσμια Μέρα Αναπηρίας και θα μπορούσε, ας το πούμε, όλο αυτό να είναι marketing. Όμως έλα που παθαίνω COVID και που αυτό έγινε 3-4 μήνες μετά, άρα ουσιαστικά ήταν κάτι που το θέλαν πραγματικά να γίνει. Το θέλανε οι ίδιοι, ήταν μια δράση ουσίας που το επέλεξε η εταιρεία, επέλεξε εσένα συγκεκριμένα γι' αυτό, γιατί είδαν τη δουλειά. Τους μαθητές μου ουσιαστικά. Και είναι πάρα πολύ συγκινητικό και μπράβο στην εταιρεία που το έκανε αυτό. Μακάρι να ακολουθήσουν όλες. Φτάνουμε εκεί μαζί με 5 μαθητές. Πάντα κάνουμε μια παρουσίαση ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Και ξεκινάω και εγώ και λέω: είναι ο τάδε μαθητής που έχει αυτισμό. Είναι ο τάδε μαθητής που έχει νοητική υστέρηση. Είναι ο τάδε μαθητής που έχει διάσπαση προσοχής. Ξέρεις, οι μαθητές μου, περήφανοι γι' αυτά. Μένουν παθαίνουν σοκ. Κάτω τους βλέπω. Που ήταν οι διευθυντές της εταιρείας, τα στελέχη. Είμαστε οι τάδε, κάνουμε αυτό, έχουμε αυτό και φωτογραφίες εκεί και αυτά. Ναι, παιδιά, γιατί να κρυβόμαστε. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, μιλάω σαν ομάδα, που γι' αυτό το πράγμα που έχουν απόλυτη συναίσθηση και επίγνωση το τι είναι και τι κάνουν και τι μπορούν να προσφέρουν, αν τους δοθεί η ευκαιρία. Μοιράζονται σε διάφορα γκρουπάκια και εγώ τραβούσα βίντεο. Ναι. Και μαγειρεύουν. Και μαγειρεύανε μαζί με τους ανθρώπους μαζί. εκεί. Αυτοί ήταν ο ένας που ήταν ο αρχηγός, ας το πούμε, ο μαθητής μου, μαζί με 4-5 στελέχη. Οι άλλοι υπάρχουν αυτά σε βίντεο, μπορεί να το δει. Αυτό θα έλεγα και εγώ και στα δικά σου social. Το οποίο είναι, πες το μας λίγο έτσι. Έβγε Special Education και σελίδα έβγε στα ελληνικά στο Facebook. Ωραία, για να μπει ο κόσμος να τα δει. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό. Περάσανε τέλεια. Πήραμε τρομερή ανατροφοδότηση από το προσωπικό την άλλη μέρα και στα τηλέφωνα και σε email τα πάντα και από τους μαθητές μου. Και επιστρέφοντας, γυρνάει και μου λέει ένας μαθητής μου: κύριε, αυτό είναι το σχολείο το προηγούμενο που πήγαινα όταν ήμουν δημοτικό. Λέω μπράβο. Ναι, λέει, αλλά δεν πέρασα καλά. Γιατί, λέει, εκεί πέρα ο δάσκαλος με είχε όλο τιμωρία. Λέω γιατί? Γιατί, λέει, δεν ξέρω. Γιατί προφανώς δεν μπορούσε το παιδί να προσαρμοστεί. Γιατί σημαίνει και αυτό. Το σχολείο που έδειξε ήταν τυπικής εκπαίδευσης. Ναι. Άρα τώρα μιλάμε για 15 χρόνια πίσω, έτσι, μπορεί και 20. Είναι άλλο ένα παράδειγμα που περιγράφω και λέω με δεδομένα. Ένα παιδί σε ένα τυπικό σχολείο μπορεί όντως να μην μπορεί να προσαρμοστεί και να ενσωματωθεί, με αποτέλεσμα να μην μπορεί αυτό να υποστηριχθεί είτε από τον εκπαιδευτικό είτε από τους ίδιους τους μαθητές του και το παιδί να στιγματίζεται εκεί, όχι στην κοινωνία. Εγώ όμως αυτή τη στιγμή είχα δίπλα με έναν μαθητή που μαγείρεψε μόνος του με στελέχη μιας μεγάλης εταιρείας. Που τον κάλεσαν. Τον κάλεσαν. Ναι. Αυτό είναι το διαφορετικό το οποίο εγώ ζω, οι αντιφάσεις που ζω, η μεν και η δε, με πραγματικά παραδείγματα που μπορώ να αναφέρω στα τόσο χρόνια που είμαι, που είναι πολύ σημαντικά για μένα και που πρέπει να ακουστούν και προς τους γονείς. Γιατί οι γονείς αυτή τη στιγμή είναι πολύ περήφανοι που το παιδί ήρθε στο ειδικό. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για τους γονείς, γιατί αυτή τη στιγμή σχολεία ιδιωτικής εκπαίδευσης, τυπικής εκπαίδευσης, όπου φοιτούν παιδιά που έχουν αναπηρίες, επειδή οι ίδιοι οι γονείς δεν αποδέχονται ότι τα παιδιά έχουν αναπηρίες, με αποτέλεσμα οι ίδιοι εκπαιδευτικοί να δέχονται πάρα πολύ μεγάλη πίεση. Ναι. Γιατί δεν γίνεται να διαχειριστούν στο ίδιο τμήμα. Δεν γίνεται. Δεν είναι δυνατόν. Χωρίς να υπάρχει υποστήριξη. Εκεί έρχεται και η τιμωρία πολλές φορές. Που μπορεί αναγκαστικά να οριοθετήσει ένας καθηγητής, ένας δάσκαλος το παιδί, γιατί με συγκεκριμένο τρόπο, γιατί δεν ανταποκρίνεται και το παιδί είναι αυτό που είπα, να κάνει μάσκινγκ, να έχει την ικανότητα να το κάνει, θα το κάνει. Και να το παίξει ότι μπορεί και τα καταφέρνει, ενώ στην πραγματικότητα είναι άκρως δυστυχισμένο. Συμβαίνει στον αυτισμό αυτό. Τι θα έλεγες σε αυτούς τους γονείς, αν μπορούσες να τους μιλήσεις, που δεν αποδέχονται. Κατανοώ τους γονείς, να το πω. Πλήρως, γιατί είναι
πάρα πολύ δύσκολο ξαφνικά να σου ανακοινώνεται, να συνειδητοποιείς ότι εσύ πρέπει να βγεις από μια νευροτυπικότητα, κανονικότητα οριοθετημένη που πρέπει να την έχουμε όλοι μας, γιατί έτσι είδαμε, γιατί έτσι μας μάθανε, γιατί το φοβόμαστε. Άρα υπάρχει ενεμένη κατανόηση αυτή και οι γονείς δεν μπορούν, όπως σου είπα και πριν, να το αποδεχτούν και ίσως να μην το αποδεχτούν και ποτέ, ακόμη και αν κάνουν τα βήματα και τις προσπάθειές τους, γιατί φοβούνται. Ο φόβος είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Πολύ σωστά. Φοβούνται την κοινωνία και σωστά κάνουνε, γιατί το παιδί όντως θα υποστεί bullying σε ένα τυπικό σχολείο. Ναι, αλλά αυτό θα έλεγα ούτως ή άλλως θα το υποστεί. Είτε πάει σε ειδικό σχολείο. Στο ειδικό δεν νομίζω. Θέλω να πω ότι έξω από το ειδικό σχολείο, εφόσον υπάρχει μια διαφορετικότητα την οποία, κακά τα ψέματα, η κοινωνία δεν την αποδέχεται ακόμη. Θα υπάρχει ένα bullying το οποίο θα δεχθεί. Έτσι, μέχρι να καταφέρουμε να το ξεπεράσουμε. Και στην τυπική εκπαίδευση θα το δεχτεί. Ναι, βέβαια. Μα εκεί κυρίως. Γι' αυτό είπα ότι ένα ειδικό σχολείο είναι φτιαγμένο και έτσι από τη φύση του και στους καθηγητές και στους μαθητές για να αποδεχθεί και να αγαπήσει κάτι το οποίο δεν υπάρχει στην κοινωνία. Και αυτό είναι το βασικό το οποίο σταδιακά πρέπει να χτίσουμε. Να πιστέψουμε στην ειδική αγωγή. Πολλές φορές δεν πιστεύουμε ούτε εμείς οι ίδιοι καθηγητές. Οπότε με αποτέλεσμα, αν δεν το πιστεύουμε και εμείς οι ίδιοι, να υποβιβάζεται αυτό το κομμάτι. Αυτό πρέπει να αναπτυχθεί και όταν αναπτυχθεί τόσο πολύ θα μπορέσει να περάσει και στη τυπική. Δεν μπορεί να γίνει έτσι. Να αναπτυχθεί από όλες τις πλευρές. Από όλες, και από την ειδική και από την. Ναι. Και τότε θα μπορέσει να ενσωματωθεί μέχρι ένα σημείο, ένα βαθμό. Δεν μπορεί να ξυπνήσουμε ξαφνικά. Γιατί το λένε και οι γονείς. Δεν μπορώ, εγώ δεν πιστεύω σε αυτά. Όλοι μιλάνε για την συμπερίληψη. Τα παιδιά δεν πρέπει να διαχωρίζονται, πρέπει να είναι μαζί. Συμφωνώ, αλλά αυτά είναι σε μια ιδεατή πραγματικότητα η οποία δεν μπορούμε να ξυπνήσουμε τη μέρα στην άλλη και να φτάσουμε σε αυτό. Θέλει πολλή δουλειά προς το παρόν όλο αυτό για να γίνει. Και σε ένα ειδικό σχολείο αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει. Να πούμε ότι πολλοί κόσμος, και πάλι πολύ λογικό, δεν γνωρίζει την συμπερίληψη, έτσι. Ο όρος. Είναι μια λέξη που παίζει πολύ, οπότε παίζει τόσο πολύ που πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε και τι είναι. Δεν καταλαβαίνουμε και τι είναι. Όπως λέμε αυτό με την αναπηρία, που όλοι πιστεύουμε, άμα κοιτάξουμε στα social, ότι είναι ένα μαξίδιο και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φωτεινός και λαμπερός. Ναι, υπερήρωας, παρά το γεγονός ότι έχει αυτό το κομμάτι που πραγματικά το δυσκολεύει πάρα πολύ στη ζωή του. Έξω δεν μπορείς να βγεις στο δρόμο. Όμως δεν είναι αυτό, γιατί μόνο αυτό. Γιατί υπάρχουν και αυτές τις αναπηρίες που εγώ είπα που δεν τις βλέπουμε. Βλέπουμε παιδιά με σύνδρομο Down έξω, βλέπουμε κάποιο παιδί με αυτισμό να κυκλοφορεί, γιατί ξέρεις, κάποια εκφράζονται και φαίνονται. Θα γυρίσουμε έτσι απότομα και θα το κοιτάξουμε περίεργα. Γιατί θα μας φανεί περίεργο. Δεν το βλέπουμε. Γι' αυτό δεν το κάνουμε και δεν γυρνάμε. Θα γυρνούσαμε. Και δεν το βλέπουμε γιατί δεν υπάρχουν και οι προδιαγραφές έξω, έτσι ώστε να μπορούν να κυκλοφορούν. Οι προδιαγραφές συγκεκριμένες δεν είναι προδιαγραφές όμως οι οποίες έχουν να κάνουν με την πρόσβαση, την κινητική. Είναι συναισθηματικές και κοινωνικές προδιαγραφές. Δεν μπορεί να το βγάλει ο γονιός στο παιδί του, γιατί θα το κοιτάξουν περίεργα. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό που λες, αλλά ίσως η προσβασιμότητα ακούγεται και πολύ περισσότερο, γιατί θα ήταν ένα βήμα για ανθρώπους που έχουν άλλα ζητήματα αναπηρίας, είτε κάποια τετραπληγία, είτε πρέπει να είναι σε κάποια μαξίδιο. Είναι πολύ σοβαρή και πολύ σημαντική. Δεν μπορούν να βγουν έξω και άρα ο κόσμος δεν τους βλέπει και άρα δεν εξοικειώνεται και δεν έρχεται σε επαφή μαζί τους. Έτσι, αλλά σίγουρα και αυτό που λες. Δηλαδή, είμαστε εξοικειωμένοι όμως με τις ορατές, τις ξέρουμε, τις γνωρίζουμε, τις μάθαμε πολλά χρόνια τώρα. Μισό λεπτό. Με τις μη ορατές δεν είμαστε. Ισχύει. Είμαστε εξοικειωμένοι σαν εικόνα. Ναι, σαν εικόνα. Όμως στην πραγματικότητα, για να έρθουμε σε επαφή, δεν είμαστε εξοικειωμένοι. Δηλαδή, ο κόσμος όταν βγει κάποιος με μαξίδιο έξω, τον κοιτάει περίεργα. Με το μαξίδιο, με το παστούνι, τις αναπηρίες αυτές. Ναι. Νομίζω όχι. Είναι αρκετά εξοικειωμένος ο κόσμος. Νομίζω ότι εκεί πέρα το μόνο κομμάτι που έχουμε είναι η πρόσβαση. Δηλαδή το να δημιουργήσουμε κατάλληλα πεζοδρόμια και ράπες και να μην τις κλείνουμε τις ράπες πολύ σοβαρό. Τώρα τα υπόλοιπα πρέπει να γκρεμίσουμε μια ολόκληρη πόλη, θεωρώ, σε κάποια σημεία. Ναι, ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, αλλά κάποια άλλα φυσικά σαφέστατα πρέπει να γίνουν. Γιατί και στην Αθήνα βλέπω τόσο πολλά τραπέζια πλέον πάνω στις ράπες των αναπήρων. Τόσο πολλά με τον τουρισμό που τι να πω δηλαδή τώρα. Καλά, η αλήθεια είναι ότι είναι και θέμα και νομοθεσίας. Δηλαδή, όλα τα καταστήματα θα έπρεπε να έχουν ράμπα αναπήρων που δεν έχουν. Ναι, μα εδώ το βασικότερο όλο είναι ότι αυτή τη στιγμή, αν πας στο κέντρο, γιατί μένω σε μια πολύ κεντρική περιοχή της Αθήνας, υπάρχουν τραπεζοκαθίσματα που είναι ΣΥΡΙΖΑ κάτω στις γραμμές που θα περάσει ο τυφλός. Άρα τι. Υπάρχει πρόσβαση και την απαγορεύουμε οι ίδιοι κατευθείαν. Δηλαδή, έχει αναρωτηθεί ο καθένας μας ο ίδιος, σαν μεμονωμένη μονάδα, τι κάνει γι' αυτό και τι προσπαθεί να κάνει. Γιατί και εγώ
θα μπορούσα να κλείσω την πόρτα, να μπω μέσα στην τάξη μου, να κάνω το μάθημά μου, να φύγω και να είμαι ήσυχος. Κάνω 200 πράγματα. Εσύ θα μπορούσες να είσαι τεχνολόγος τροφίμων διευθυντής αυτή τη στιγμή. Ναι, δηλαδή, πόρτα κάπου. Ναι, δηλαδή, δηλαδή προσπαθώ λίγο, σαν Γιώργος Αργενιάδης, να κάνω κάτι, να μην κλείσω ποτέ μια ράμπα. Δεν έχω κλείσει ποτέ στη ζωή μου ράμπα. Πριν πάμε στο απλά και διαφορετικά που θέλουμε πολύ να μας πεις. Θέλουμε λίγο να μας πεις για τις διαφορές που παρατήρησες σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ναι. Όταν έκανα όλα αυτά με τις σελίδες, με τις φωτογραφίες με των παιδιών, με τις συνταγές, με το ότι είναι η διαφορετικότητα, ότι πρέπει να αναδεικνύεται, να προωθείται κτλ. Κάπου εκεί πέρα λίγο τα πράγματα γίνανε περίεργα, ότι αυτά είναι πολύ περίεργα για εδώ. Εμείς αυτά εδώ δεν τα γνωρίζουμε και δεν τα ξέρουμε, οπότε δεν είσαι και κατάλληλος για την ειδική αγωγή. Την επόμενη χρονιά με πήραν να πληρωτή στην Αθήνα, στην Ελευσίνα. Εκεί πέρα, έτσι το ακριβώς αντίθετο, σαν να περίμενε το σύμπαν να βρεθώ και να έχει ανάγκη αυτή την πληροφορία να μεταφερθεί. Συν το γεγονός ότι στο ένα του σχολείο εδώ πέρα το πρόγραμμα ήταν μία ώρα αυτό το μάθημα, την άλλη ώρα αυτό, την άλλη ώρα αυτό, την άλλη ώρα αυτό το τμήμα, δηλαδή 4 ώρες, 1, 2, 3, 4 διαφορετικά τμήματα. Πώς το μαγειρέψουμε 4 διαφορετικά τμήματα? Και όταν πήγα στην Αθήνα, λέω, να σας πω λίγο κάτι. Μπορεί, λέω, να είναι 3ωρο και 2ωρο συνεχόμενο. Και γυρνάει και μου λέει η διευθύντρια, καλά, εννοείται τι. Να πάρεις, λέει, το τμήμα από την αρχή, να φτάσεις σε ένα εκπαιδευτικό στόχο, συνεχεία. Αυτό ήταν ο στόχος σου. Θεωρώ ότι τα εργαστηριακά μαθήματα, τα οποία είναι κατάλληλα αυτή τη στιγμή για τους μαθητές με αναπηρίες, είναι αυτά που μπορούν να προσφέρουν κάτι ευχάριστο στον μαθητή, κάτι το οποίο θα του φέρει ένα τελικό αποτέλεσμα και ένα δημιουργικό. Τι είναι αυτό? Μαγειρική, κυπουρική, κεραμική, κάποια μαθήματα καλλιτεχνικά, αυτόνομη διαβίωση. Τα οποία τα κάνουν εκπαιδευτικοί. Τα οποία είναι δομημένα σε κάθε σχολείο. Αν σου πω ότι δεν υπάρχει κανένα τμήμα, κανένα σχολείο στη Θεσσαλονίκη που να έχει εργαστήριο μαγειρικής και αυτόνομης διαβίωσης, τι θα μου πεις? Κανένα. Δεν υπάρχει. Όχι, κανένα. Και βρέθηκα στην Αθήνα με εργαστήρια μαγειρικής, τα οποία τα αναπτύξαμε σταδιακά με τους μαθητές. Είχαμε χορηγίες, κάναμε μαθητικούς διαγωνισμούς, κερδίσαμε χρήματα και αναπτύξαμε σιγά σιγά. Και αυτή τη στιγμή έχουμε 5 οργανωμένα εργαστήρια μαγειρικής κάτω στην Αθήνα, τα οποία τρέχουν. Άρα εκεί ένιωσα μια διαφορά, ακόμη και στο εκπαιδευτικό σύστημα, ότι είναι ίσως ο κόσμος λίγο πιο έτοιμος απέναντι στην αναπηρία. Δημιούργησα τη δική μου ομάδα, στα σχολεία, στην οργάνωση. Είναι πιο ανοιχτός. Ναι, κάτι το οποίο εδώ πέρα είναι λίγο πιο παροχημένο, λίγο πιο στερεοτυπικό, λίγο πιο φοβισμένο, λίγο πιο στο πλαίσιο κάτω από ενός πέπλου που δεν. Ναι, με το θέλουμε, αλλά αυτό βλέπω εγώ ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Στα σχολεία εδώ της ειδικής αγωγής, τι πιστεύεις ότι θα έπρεπε να γίνει για να μπορέσουν να εξελιχθούν? Αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα και πολύ δύσκολη να γίνει, γιατί είναι ένα εδραιωμένο σύστημα πολλά χρόνια. Όταν ξεκίνησε η ειδική αγωγή που δεν τη γνώριζε κανένας, οπότε ο καθένας δημιουργούσε μια ειδικότητα η οποία μπορεί να βόλευε τη συγκεκριμένη την στιγμή ή να ήταν πιο εύκολη να γίνει. Οπότε βρεθήκαν να υπάρχουν σχολεία με πάρα πολλά διαφορετικά εργαστήρια ανά την Ελλάδα. Είναι τελείως κρατικό ζήτημα, νομοθετημένο, το οποίο θα πρέπει να γίνει και να πιαστεί από την αρχή και να γίνει από την αρχή μια οργάνωση του όλου συστήματος των εργαστηρίων, το οποίο είναι αρκετά δύσκολο. Δεν μπορεί να γίνει από τη μια ώρα στην άλλη. Αλλά είναι μια αλήθεια, είναι ένα δεδομένο. Δεν μπορούμε να αμφισβητούμε ότι τα εργαστήρια τα οποία έχουν να κάνουν με πράγματα αυτά που ανέφερα και της αυτόνομης διαβίωσης είναι βασικά για την ανάπτυξη των παιδιών. Και να πάμε από την εκπαίδευση στον έξω κόσμο, γιατί εκπαιδεύονται τα παιδιά έτσι ώστε να βγουν στην κοινωνία, να γίνουν αυτόνομοι, όπως λέει και εσύ, και να μπορέσουν να βρουν μια δουλειά, για παράδειγμα, στο κομμάτι της μαγειρικής. Υπάρχουν κουζίνες προσβάσιμες που θα μπορέσουν... Ναι, εκεί τώρα τι συμβαίνει. Εκεί πέρα έχουμε δύο παράγοντες. Ο ένας είναι ότι λεγόμαστε εργαστήριο ειδικής επαγγελματικής εκπαίδευσης, άρα υπάρχει το επαγγελματική μέσα και πρέπει να εστιάσουμε στο επαγγελματικό κομμάτι. Άρα πρέπει να δοθούν με κάποιον τρόπο δικαιώματα στα παιδιά που παίρνουν το απολυτήριό τους, ίσως και επαγγελματικά, ας το πω έτσι, ή να συνεχίσουν σε μια επόμενη δομή η οποία να τους παρέχει επαγγελματικά δικαιώματα. Και ένα άλλο το οποίο γίνεται και γίνεται στην Αθήνα, και θα αναφέρω και εδώ πέρα τη διαφορά. Εσείς σαν Loud έχετε κάνει κάποιο πράγμα και συγχαρητήρια. Υπάρχουν κάποια σωματεία κάτω όπου βρίσκουν στα παιδιά δουλειά, τα οποία όμως πρέπει να στηρίζονται στην πραγματικότητα, όμως σε εξωτερικό φορέα, δηλαδή σε μια εταιρεία, πρέπει να στηρίζονται από ένα άτομο αρχικά,
και για ίσως για αρκετό χρόνο από ένα σύμβουλο, ας το πούμε έτσι, που θα είναι μαζί στο παιδί για τα πρώτα στάδια για να το στηρίξει και να ενημερώσει και τους υπόλοιπους. Έλα όμως που αυτό, πώς μου είπαν εκεί πέρα οι συνάδελφοι, γιατί κάνουμε και δράσεις και πήγαμε, τους επισκεφτήκαμε, μαγειρέψαμε, είπαμε τι δεν είναι νομοθετημένο από το κράτος και όταν βρεθεί μέσα σε μια εταιρεία δεν μπορεί να δικαιολογηθεί. Ο μισθός του ανθρώπου αυτού που θα είναι ο σύμβουλος. Και σαν ύπαρξη, σαν τέτοιο, σαν άτομο μέσα. Σαν άτομο δεν μπορεί να δικαιολογηθεί. Δεν μπορεί να δικαιολογηθεί από την εταιρεία, μου είχαν πει. Δεν μπορεί, λέει, γιατί λόγω ασφάλειας, δηλαδή μπορεί να πληρώνει το άλλο φορέα. Σου λέω εγώ τώρα ένα παράδειγμα. Αλλά όμως δεν μπορεί να υπάρξει αυτό σαν άτομο εκεί πέρα. Οπότε δεν γίνεται και δεν τρέχει αυτό. Ή θα πρέπει να γίνει στο περίπου. Άρα το βασικότερο όλο είναι ότι χρειάζεται μία στήριξη, ένα άτομο το οποίο μπορεί να τα καταφέρει, γιατί δεν μπορούν και όλα τα παιδιά να κάνουν τα πάντα, έτσι. Να τα καταφέρει να κάνει μια συγκεκριμένη δουλειά σε μια εταιρεία, και έχουμε παραδείγματα που έχουν γίνει και από μαθητές μου, που θα πρέπει να έχουν ένα σύμβουλο και να στηριχθούν και παράπλευρο από ένα ψυχολόγο κοινωνικό λειτουργό. Οι μαθητές σου που ολοκληρώνουν την εκπαίδευση σε εσάς και μετά πηγαίνουν σε κάποια εταιρεία. Τους περισσότερους τους χάνουμε δυστυχώς και πηγαίνουν σε δομές οι οποίες δεν ξέρουμε τελικά τι απέγιναν. Κακό και αυτό βέβαια, συμβαίνει όμως. Αλλά έχουμε και κάποια παραδείγματα που γνωρίζουμε ότι βρήκανε δουλειά από σωματεία, ΑΜΕΑ που κάνουν αυτό το πράγμα που τους ανέφερα. Βρήκανε δουλειά και αυτή τη στιγμή εργάζονται με μεγάλη δυσκολία, όπως μου ανέφεραν οι συνάδελφοι, για αυτό το κομμάτι του συμβούλου που δεν υπάρχει, και αυτό είναι καλό που ακούγεται, γιατί μπορεί να γίνει μια νομοθεσία για αυτό το κομμάτι, ώστε να στηρίζει στα πρώτα βήματα έναν μαθητή σε μια εταιρεία, να είναι μαζί του και σιγά σιγά να αποσχιστεί. Και το προσβάσιμο, πες εσύ, φυσικά σαφέστατα θα πρέπει να υπάρχει προσβασιμότητα που ανέφερα εγώ. Δηλαδή, καταρχήν να το αποδεχτούμε εμείς οι ίδιοι, ότι το παιδί μπορεί να κάνει συγκεκριμένα πράγματα, μπορεί να δουλέψει 3 ή 4 ώρες και όχι 8ωρο, πιάνει τα βάνια, ας το πούμε. Μπορεί να κάνει συγκεκριμένα πράγματα πολύ τέλεια. Είχαμε κάνει μια εικονική επιχείρηση που κάναμε κουλουράκια. Ο μαθητής με τον αυτισμό τα έκανε ακριβώς. Μόνο αυτό έκανε. Ναι, αλλά το έκανε σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Το έκανε τέλεια. Δεν μπορώ εγώ τώρα αυτό το μαθητή, όπως έχουμε συνηθίσει, ο εργοδότης να του πει: Κάνε αυτό, κάνε αυτό, κάνε αυτό, κάνε αυτό. Δεν γίνεται. Άρα, καλά, η αλήθεια είναι ότι ούτε στον άνθρωπο της τυπικής εκπαίδευσης γίνεται να συμβαίνει αυτό. Έτσι, να με το δικαιολογούμε. Ναι, δεν γίνεται. Ναι, ούτε φυσικά. Αλλά όμως ακόμη περισσότερο εκεί που εκεί πέρα μιλάμε τώρα, εντάξει, δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε όμως, γιατί εκεί πέρα μιλάμε ότι είναι ένα συγκεκριμένο κομμάτι, αυτό τέλος. Με συγκεκριμένες ώρες. Άρα για να γίνει προσβάσιμη πρέπει να πιαστεί από την αρχή, να γίνει εκπαίδευση του προσωπικού, να γίνει συμπερίληψη του ατόμου, να γίνει υποστήριξη από ένα σύμβουλο και ένα ψυχολόγο κοινωνικό λειτουργό παραπλεύρωση σε αυτό, και σιγά σιγά σταδιακά να δομηθεί για να πετύχει. Να το κάνουμε όμως κάποια στιγμή. Έχει γίνει. Και γίνεται στην Αθήνα. Από μονάδες. Από μονάδες, δηλαδή μεμονωμένα, Αυτό είναι συμπερίληψη. Και είναι θετικό. Είναι ένα φως. Είναι θετικό, δεν μπορούμε να τα λέμε όλα αρνητικά, φυσικά. Βέβαια, τόσα θετικά έχουμε. Ωραία. Θα ήθελες λίγο να μιλήσουμε και για τη Loud, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά κοινά σε όλο αυτό που κάνεις και εσύ. Να πούμε λίγο για το κομμάτι των δράσεων που ίσως θα μπορούσαν να γίνουν και από κοινού. Ναι, συγχαρητήρια καταρχήν που υπάρχει αυτό στη Θεσσαλονίκη. Είναι λίγο, ξέρετε. Είναι και αυτό ρηψικέλευθο. Ας ελπίσουμε ότι θα συνεχίσει να υπάρχει και θα μεγαλώνει. Έφυγα λίγο μέσα σε μια νύχτα από την πόλη, βάζοντας το αυτοκίνητο στο τρένο. Δεν μπορούσα τα νεύρα μου να οδηγήσω, γιατί θέλω να στήσω εδώ τη ζωή μου. Και μου τα έφερε έτσι η μοίρα να θέλω το βράδυ να πρέπει να φύγω να πάω σε ένα άγνωστο σχολείο στην Αθήνα. Έτσι συνέβη. Ναι, έτσι συνέβη. Ένα βράδυ, βροχερό, βροχή. Όχι, είχα δηλώσει όλες τις περιοχές και τελευταία είχα βάλει την Αθήνα και τα περίχωρα, όλες τις περιοχές της Βορείου Ελλάδος. Αλλά για κάποιο λόγο τότε και με τον αναβρασμό που υπήρχε στην κρίση, στις εκλογές, τα μνημόνια κτλ., μας πήραν πάρα πολύ λίγα άτομα και με τοποθέτησαν στην Αθήνα. Και ένα βροχερό βράδυ που έπρεπε να μαζέψουμε τα πράγματα σε μια νύχτα για να πάμε στο σχολείο να παρουσιαστούμε. Έβαλα τα μάξι στο τρένο και έφυγα. Μπαίνα και αυτοκίνητα στο τρένο. Και σε ένα βράδυ πήρα αυτή την απόφαση και όντως το ένιωσα ότι κάτι θα γίνει, κάτι άλλο θα συμβεί. Γιατί ήδη ένιωθα ότι στη Θεσσαλονίκη αυτό που συμβαίνει δεν ακούγεται, δεν θέλω να είμαι ένας εκπαιδευτικός μέσα σε ένα παροχημένο εκπαιδευτικό σύστημα. Μας έπνιγε, είχε χαμηλό το ήδη δυστυχώς το αισθανόμουν. Πρέπει να αλλάξει αυτό. Οπότε συγχαρητήρια για τη Loud που το έχει γίνει όλο αυτό. Κοίταξε να δεις. Εγώ
Ήδη έχω καταφέρει να κάνω κάτι, ένα από τα όνειρά μου. Έχω δημιουργήσει την ομάδα Special Chef, που είναι ομάδα με αναπηρίες και κάνουμε δράσεις ουσιώδεις όπου τα παιδιά έρχονται σε επαφή και μαγειρεύουν τα ίδια με παιδιά νευροτυπικά και αλληλεπιδρούν, μιλάνε, μαγειρεύουν σε ένα πάγκο, στον Πάγκιο, σε ένα κτίριο που δεν έχει ρεύμα, σε μια πλατεία για την ημέρα του αυτισμού κτλ. Γίνεται σε ένα φεστιβάλ διατροφής, χρησιμοποιώντας τις συνταγές των βιβλίων συνήθως που έχω. Οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε και κάποια δράση κάποια στιγμή οπότε μαζί. Κάτι τέτοιο θα ήταν πάρα πολύ καλό να συμβεί αντίστοιχα και στη Θεσσαλονίκη σε συνεργασία με τη Loud. Σίγουρα αν έμενα στη Θεσσαλονίκη θα έχει ήδη πραγματοποιηθεί. Αλλά... Ίσως είναι καλό που δεν μένεις, γιατί ίσως είναι καλό με τα ερεθίσματα που έχεις από την Αθήνα και όλο αυτό που κάνεις και τη δράση σου, να βοηθήσεις και την πόλη να ανέβει λίγο πιο ψηλά σε αυτό το κομμάτι, από αυτή την άποψη. Ίσως, θα μπορούσα. Γιατί το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Θα μπορούσα, γιατί πολλές φορές δεν πιστεύουν κιόλας όταν λέω ότι θα πάω σε ένα φεστιβάλ και θα μαγειρέψω με τους μαθητές μου και μου λένε το έχετε ξαναδοκιμάσει? Ναι, στο πάρκο, στη σχολή Χιλ, στο μπαζάρ ενός σχολείου, στο γήπεδο. Ναι, το έχω δοκιμάσει. Το έχεις δοκιμάσει παντού σχεδόν. Είναι αυτό δηλαδή, ότι αυτά στην Αθήνα γίνανε και νομίζω ότι η πόλη είχε το υπόστρωμα να μου τα δώσει. Μπορούσε. Ναι, μπορούσε. Κάτι το οποίο με προβλημάτισε τουλάχιστον για την πόλη της Θεσσαλονίκης. Ναι. Ας ελπίσουμε ότι θα αλλάξει. Ναι. Ας ελπίσουμε. Θέλω να πάμε λίγο στα βιβλία σου, τα απλά και διαφορετικά. Πες μας λίγο για αυτά, πώς ξεκίνησες? Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο το έβγαλα το 2009, όπως είπα, σε μια εποχή η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολο να βγάλεις βιβλίο. Γιατί τώρα νομίζω ότι οι περισσότεροι έχουν και πάνω βιβλίο. Αυτή τη στιγμή, όποια να ρωτήσεις, είναι πολύ εύκολο. Εντάξει, όχι, δεν είναι τόσο εύκολο. Όχι, δεν είναι, Γιώργο, τόσο εύκολο. Πρέπει να πληρείς κάποιες προδιαγραφές. Σίγουρα έχεις προδιαγραφές στο like και το followers. Και το followers, ναι. Οπότε είχε βγει λοιπόν το μπλε βιβλίο, είχε πάει πολύ καλά. Ήταν, θεωρώ, η όλη σειρά, αυτό είναι το μπλε, είναι σε επανέκδοση τώρα το συγκεκριμένο. Ήταν το μισό, τώρα είναι διπλάσιο. Το πρώτο μπλε βιβλίο, το μπλε, το χρώμα του αυτισμού. Προσπάθησα να περάσω όλα αυτά που έλεγα και που αισθανόμουν και που είπα τώρα σήμερα με όλα τα παραδείγματα μέσα από ένα βιβλίο μαγειρικής. Απλά και διαφορετικά, τίτλος με νόημα για μένα, από την απλότητα και τη διαφορετικότητα. Απλοποιούμε τον τρόπο σκέψης και έκφρασής μας και αυτό είναι διαφορετικό. Έχει καταντήσει το απλό να είναι διαφορετικό. Συν τις συνταγές, τις πολύπλοκες που υπήρχαν όλα αυτά, με τα γραμμάρια, τα email, τα περίεργα υλικά και αυτά, με απλές συνταγές και με τα χαρτάκια που μου φέρνουν οι μαθητές, η θεία Δέσποινα που έχω μέσα κτλ. Και δημιούργησα τις συνταγές, οι οποίες επίσης παρουσιάζονταν για πρώτη φορά με διαφορετικό τρόπο. Θα σας ανοίξω μια συγκεκριμένη σύνταγη που θα θέλω να δούμε τώρα. Είναι συνταγές λοιπόν οι οποίες είναι δοσμένες με το πιο απλό τρόπο για να μπορούν να γίνονται κατανοητές από όλους. Ναι, από όλους, με ερέθισμα τους μαθητές μου και τον τρόπο που εγώ λειτουργούσα, δηλαδή με σκίτσα. Εδώ έχω ανεξεπίτητη σε αυτή τη συνταγή γιατί είναι η δημιουργία των μαθητών μου. Κάποια στιγμή στα 200 χρόνια για την Επανάσταση δημιουργήσαμε τα δικά μας μπισκότα, τα επαναστατικά μπισκότα. Απίστευτο, ευρηματικό πάρα πολύ. Και τα κάνουμε κάθε χρόνο και τα μοιράζουμε στη γιορτή. Καταπληκτικό. Της 25 Μαρτίου και πολλές φορές τα κάνουμε και 1940 της 28ης. Έχει μέσα πολλή εκπαίδευση και πολλά πράγματα από μένα, από όλα αυτά που είπαμε, είναι όλα περασμένα μέσα σε αυτό το βιβλίο. Απλά είναι με έναν τρόπο που δεν μπορείς να το καταλάβεις. Πρέπει κάποιος να το εξηγήσει. Δυστυχώς έχουμε φτάσει και σε αυτό το σημείο, ξυπνούνται αυτονόητα. Δηλαδή... Ξανά άνοιξε το μας λίγο. Εάν θες να το κρατάω εγώ για να μην σε κουράζω εσένα. Βλέπουμε εδώ. Δεν έχουμε γραμμάρια. Ναι, αλλά δεν έχουμε γραμμάρια. Λέμε από την αρχή τα τεμάχια. Ναι, ότι είναι 60 τεμάχια. Να σου πω κάτι, και αυτό λίγο είναι σχετικό, δηλαδή και αυτό με έχει κουράσει. Το έβαλα πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια, δεν το έβαζα. Το έβαλα πιο πολύ για τις μαμάδες και για τον τρόπο που λειτουργούν τα βιβλία. Μπορεί να βγουν και 65 τα τεμάχια. Τα κάνουμε λίγο πιο μικρά. Αλλά εγώ, άμα θέλω να φτιάξω, θέλω να ξέρω καλά. Ξέρεις όμως τι γίνεται στην ειδική αγωγή, δεν μπορούμε να τα έχουμε αυτά. Μας βγαίνουν ποτέ 60.
Θα βγουν ή παραπάνω ή λίγο λιγότερα. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Εντάξει, ναι. Αυτό δηλαδή είναι μια λεπτομέρεια η οποία είναι η πιο. Το ουσιαστικό είναι ότι έχουμε τα σκίτσα, δεν έχουμε γραμμάρια, έχουμε ένα φλιτζάνι 250 ml και βήμα-βήμα να παρουσιάζεται σε ένα σπρώμαυρο φόντο, να παρουσιάζονται συνταγές. Εδώ λοιπόν. Ναι. Επίσης, με τα βηματάκια και με εικόνες ακριβώς από κάτω. Οι συνταγές λοιπόν αυτές του πρώτου βιβλίου είναι αρτοζαχαροπλαστικής. Περιέχουν συνταγές τις οποίες θα τις φτιάξεις στο σπίτι. Τι γίνεται όμως εδώ πέρα? Έχουν ζάχαρη. Άλλη μάστιχα κι αυτή. Τι σημαίνει? Δεν κάνω να τρώμε ζάχαρη. Ναι, αυτό το πράγμα, ότι η ζάχαρη είναι τόσο απαγορευμένη και τα λοιπά. Μη ζάχαρη, μη. Δηλαδή πρέπει λίγο να το σκεφτούμε. Έτσι. Γιατί εγώ με τη ζάχαρη καταρχήν έκανα θαύματα. Γιατί το γλυκό παρακίνησε το μαθητή να φτιάξει κάτι στο σπίτι του, το οποίο θα το νιώσει βίωμά του, θα το δημιουργήσει και θα το καταναλώσει και θα μάθει να το σέβεται. Και θα χαίρεται γι' αυτό. Αν δεν ήταν ζάχαρη αυτό το πράγμα, μπορεί και να μην γινότανε. Άρα δεν μου αρέσει γενικά να δαιμονοποιούμε πράγματα και καταστάσεις. Και σαν επιστήμονας των τροφίμων και σαν τεχνολόγος τροφίμων. Η οικογένειά μου έμαθε ότι το πιο νόστιμο και καλό γλυκό είναι αυτό που κάνεις στο σπίτι σου. Οπότε θεωρώ ότι μια τούρτα που θα τη φτιάξω στο σπίτι και θα συνεργαστώ με το παιδί μου με αγάπη και θα περιέχει ζάχαρη είναι πολύ πιο ανώτερη από μια συνταγή που θα την έχω πάρει απ' έξω και μπορεί να μην έχει ζάχαρη και να έχει μέλι. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία τάζησα και με τη διατροφή. Πρέπει να τα σκεφτούμε πολύ σοβαρά και σημαντικά. Ζούμε στην εποχή των άκρων, έτσι. Ναι, δηλαδή, ναι, είτε δαιμονοποιούμε πράγματα. Με ρώτησαν κάποτε ποια υλικά θα πρέπει σε περίπτωση επιβίωσης. Και είπα, τι να πω. Το αλεύρι, τη ζάχαρη που είναι απαγορευμένα και αν τα φάμε θα πάμε την άλλη μέρα στο νοσοκομείο, γιατί έχουμε φτάσει και σε αυτό το σημείο να το σκεφτόμαστε. Ναι, αλλά στον πόλεμο αυτά σώσαν τον κόσμο. Οπότε, καλό όλο αυτό με τη διατροφή, σωστά τα λέμε στα παιδιά μας. Πρώτα θα πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε, να το φτιάχνουμε στο σπίτι, να το σεβόμαστε το πιάτο, να τρώμε με μέτρο. Και μετά να πάμε στις ακρότητες, που οι ακρότητες θα οδηγήσουν τα παιδιά μας πίσω από την πλάτη μας να καταναλώνουν τα πάντα και κρυφά. Η μαμά μου έσπαγε τη σοκολάτα στη μέση και μας την έδινε. Ποτέ δεν έφαγα ολόκληρη σοκολάτα. Έμαθα από μικρό στο μέτρο, αλλά έφαγα ζάχαρη. Και δεν έπαθες τίποτα. Είσαι μια χαρά. Μπορούμε όλοι να τρώμε ζάχαρη. Ναι. Εντάξει, έχουν μεγαλώσει γενιές με ζάχαρη. Έτσι. Δεν λέω ότι είναι σωστό διατροφικά, αλλά να μην ιστεριάζουμε για κάτι που δεν είναι τόσο σημαντικό στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας και θα πρέπει να το τρώμε κάθε μέρα. Να μην το αποκλείουμε. Ναι, είχα βρεθεί σε ένα φεστιβάλ να θέλω να μαγειρέψω μία συνταγή και βρέθηκα να είμαι εκτεθειμένος στο τύπο το προϊόν περιέχει ζάχαρη. Ναι, περιέχει ζάχαρη, όμως αυτή θα τα φτιάξουν τα παιδιά, θα τα μαγειρέψουν μεταξύ τους και θα φάνε ένα κομματάκι. Ναι. Γιατί ξέρεις τι γίνεται, έτσι. Το έχω ζήσει και αυτό. Το βλέπουν το βιβλίο, οι γονείς, το λένε τι ωραίο, μπράβο σε μια δράση κτλ. Δεν δίνει ο κόσμος λεφτά η βιβλία. Τα παιδιά πολλές φορές το ζητάνε, το θέλουν. Θέλουν το βιβλίο να το πάρουν, να μπουν στην κουζίνα να μαγειρέψουν. Η μαμά ή φοβάται ότι θα μπει και θα της κάνει χάλια την κουζίνα και δεν θέλει, ή δεν πιστεύει στις δυνατότητες του παιδιού. Να τα πούμε και αυτά. Και μετά φεύγουν και τους βλέπω απέναντι να παίρνουν τα παγωτά και τα τέτοια. Οπότε δηλαδή τα λεφτά καταναλώνονται σε αυτό που εμείς έχουμε ήδη απαγορέψει και το πάμε σε ένα δεύτερο επίπεδο. Και αυτό που λέμε δεν έχει νόημα. Η απαγόρευση στέκεται μόνο σε μια ιστερία. Σαν μια ιστερία στέκεται. Ναι. Και δεν βοηθάει κάποιον. Είπα πολλές αλήθειες σήμερα, δεν ξέρω. Πάρα πολλές και σε ευχαριστούμε. Να πάμε στο επόμενο βιβλίο. Ναι, στο επόμενο τώρα. Είναι το κίτρινο, δράση ενέργεια, μεσογειακή διατροφή. Με τον ίδιο τρόπο και αυτό δοσμένο. Που περιέχει τη μεσογειακή διατροφή από την πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής εδώ πέρα. Την πυραμίδα, όπου τι κάναμε εδώ πέρα, βάλαμε στο κέντρο, στη βάση της πυραμίδας, γιατί καλή και η πυραμίδα που περιορίζει το γλυκό, το κόκκινο κρέας, πιο πολύ κοτόπουλο, ψάρι, φρούτα, λαχανικά. Συμφωνώ, σωστά, όλα επιστημονικά τεκμηριωμένα. Όμως, στην κάτω πλευρά μας λέει ότι παίζουμε, τρέχουμε, πίνουμε νερό, τρώμε όλοι μαζί, να μιλήσουμε, να αναπτύξουμε κουβέντα μεταξύ μας και να φάμε και να τελειώσουμε όλοι μαζί και να σηκωθούμε όλοι μαζί. Όταν αυτό φυσικά μπορούσε να γίνει, τότε μπορούσε να γίνει πιο εύκολα με τους ρυθμούς αυτούς. Όμως ήταν απαραίτητο. Και όχι μπροστά το τάμπλετ, ούτε μπροστά από μια οθόνη. Καθημερινά, Γιώργο, ή τις Κυριακές. Μπορώ να σου πω ότι καθημερινά ήταν τότε. Ναι. Τότε ναι. Γιατί βέβαια ήταν και ο μπαμπάς μου εκπαιδευτικός, σχολούσε νωρίς. Ναι. Οπότε ναι. Ο θείος μαζευόμαστε Σαββατοκυριακά στη γιαγιά μου.
Είχαμε συγκεκριμένες θέσεις, μιλούσαμε, αναπτύσσαμε κουβέντα, λέγαμε πράγματα και από εκεί έπαιρνα τα ερεθίσματα και είπα ότι αυτό το mentoring το οποίο το είχαμε στην οικογένειά μου. Γιατί τώρα τι θα κάνουμε, θα πούμε όχι, δεν πρέπει να φας ζάχαρη, δεν πρέπει να φας τίποτα, δεν πρέπει να φας τίποτα. Θα φας το φαγητό, θα ρίξεις το τάμπλετ, θα δεις κάποιον που θα σε αναπτύξει συναισθήματα, θα σε καλύψει κάποια συναισθηματικά κενά τα οποία έχεις εκείνη τη στιγμή και για εκείνο το κομμάτι, γιατί το υπόλοιπο της οικογένειας μπορεί να υστερεί. Και είναι πολύ βασικό. Είναι το πιο σημαντικό. Ναι, αυτό. αλλά ναι, θα το κλείσεις και μετά θα πας να φας κρυφό το γλυκό. Δεν είναι μια αλήθεια αυτή που λέω? Είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Και συμβαίνει. Να πω ότι συνέβαινε και χωρίς την ανάπτυξη της τεχνολογίας παλιότερα. Δηλαδή, όντως υπήρχαν οικογένειες που δεν κάλυπταν ανάγκες βασικές των παιδιών. Σίγουρα όμως, δεν ξέρω. Όμως τώρα η ιστερία με τη ζάχαρη τώρα καινούρια είναι. Και με το τέτοιο. Σίγουρα είναι καινούρια. Εγώ μιλάω για. Και με τις οθόνες. Πήγα στο θέμα της οικογένειας, της σύστασης της οικογένειας και αυτό που ανέφερες ότι είναι πολύ σημαντικό εικόνα που έχεις να καθόμαστε όλοι μαζί και να συζητάμε. Και παλιότερα που δεν ήταν τόσο μεγάλη ανάπτυξη τεχνολογίας, μπορεί να υπήρχαν οικογένειες που δεν συγκεντρώνονταν όλες μαζί, είτε γιατί δεν μπορούσαν, είτε γιατί δεν ήθελαν και τα παιδιά δυστυχώς βλέπαν τηλεόραση. Ναι, βέβαια, συνέβαινε και αυτό, αλλά πρέπει όμως να πούμε και το κομμάτι αυτό το οποίο μπορεί να αλλάξει και να δώσει μια βάση, δηλαδή την επικοινωνία της οικογένειας, το να αναπτύξουμε μια ουσιαστική σχέση με το παιδί και να συζητήσουμε και να μπορέσουμε να το εμπνεύσουμε, γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι μόνο εκπαιδευτικοί που θα πρέπει και αυτούς να τους εμπιστευτούμε, δεν υπάρχει και αυτό το κομμάτι, αλλά και το υπόλοιπο κομμάτι που εμείς θα πρέπει να εμπνεύσουμε τα παιδιά μας, να τα δώσουμε σημασία και να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Και να πούμε ότι είτε είμαστε εκπαιδευτικοί, είτε είμαστε γονείς, είτε όχι, όλοι έχουμε ευθύνη για τα παιδιά αυτά. Έτσι, δηλαδή, όλοι όσοι είμαστε έξω και κάνουμε πράγματα, θα πρέπει να συνεισφέρουμε τον έναν ή με τον άλλο τρόπο για να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Ναι, βέβαια. Οπότε εσύ προχώρησες περισσότερο από το κομμάτι της εκπαίδευσης. Μέσα στην τάξη, έφτιαξες τα βιβλία αυτά. Ναι, έφτιαξα, προσπάθησα να περάσω αυτά τα μηνύματα, τα λέω γιατί δεν τα αποτυπώνω πλήρως με κείμενα κτλ. Προσπαθώ όμως μέσα από αυτά που κάνω και που λέω με τους μαθητές, με την ομάδα μου, με την αναπηρία που τη βγάζω και τη λέω στα ίσα απέναντι στους μαθητές μας, χωρίς ντροπή να τα λέω. Και να πούμε και για το πράσινο. Ναι, το πράσινο είναι το τελευταίο, το οποίο τώρα... λοιπόν, αυτό περιέχει παραδοσιακές συνταγές κυρίως των προγιαγιάδων μου και γιαγιάδων μου από τον Πόντο και τη Μικρά Ασία, όπου πήρα και έφτιαξα συνταγές χωρίς ζωικά προϊόντα. Περισσότερο το έκανα για να, ας το πούμε, γιατί μου το ζητούσε ο κόσμος ο οποίος νήστευε και γιατί ήθελα να τιμήσω τις ιδιαίτερες συνταγές της οικογένειάς μου. Και το ονόμασα vegan. Δεν μ' αρέσει ούτε αυτό, ούτε να δίνω ταμπέλες σε αυτό το κομμάτι και να οριοθετώ διατροφικά κάτι. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει, γιατί και αυτό κρύβει μια υπερβολή που δεν μου αρέσουν οι υπερβολές. Είμαι περισσότερο του μέτρου, γιατί μεγάλωσα σε ένα χωριό που που η γιαγιά μου σκάλιζε και μάζευε τα χόρτα το βουνό και σκάλιζε τον μπαξέ της και είχε τα ζωάκια της και τρώγαμε περιορισμένο κρέας και έπινα γάλα από την αγελάδα που είχε απέναντι, η γαλατού τη λέγαμε. Οπότε κατανάλωνα ζωικά προϊόντα με συγκεκριμένο τρόπο, σεβόμενος το περιβάλλον, και έζησα έτσι και μεγάλωσα έτσι και μπορώ να πω ότι ήταν πάρα πολύ αρμονικό με τη φύση όλο αυτό. Παρ' όλα αυτά δημιούργησα αυτό το κομμάτι για τους ανθρώπους που δεν τρώνε κρέας και ζωικά προϊόντα. Θα μας το ανοίξει έτσι λίγο. Και αυτό έχει την ίδια μορφή, φαντάζομαι. Ναι, την ίδια ακριβώς μορφή. Έχει και κάποιες πιο σύγχρονες συνταγές. Να σας δείξω για παράδειγμα με συνταγή της γιαγιάς Αναστασίας. Της δικιάς σου γιαγιάς, έτσι. Ναι. Τα ντολμαδάκια με κουκιά. Με κουκιά λοιπόν, ντολμαδάκια. Ναι, με κουκιά. Ωραία. Αυτή δεν τη γνώριζε και κανένας vegan, τους έκανε τρομερή εντύπωση. Ναι, και εγώ πρώτη φορά το βλέπω κάτι τέτοιο. Και έχει και κάποιες οι οποίες είναι γνωστές. Τις έχω μετονομάσει λίγο. Το παραδοσιακό μικρασιατικό ψωμί που το έχουμε φτιάξει αυτό σε πολλές δράσεις, που λεγόταν λουκούμι και είναι μικρασιάτικο της προγιαγιάς μου Φεβρονίας, που έχει μέσα μπαχαρικά και το τρώγανε στις γιορτές, τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, σαν το επίσημο ψωμί τους. Και τα πιτάκια τα τηγανιτά που είναι τα πισία ουσιαστικά, τα ποντιακά. Τα ποντιακά. Ναι, με γεμιστά με πατάτα. Είναι εξαιρετικά απλά δοσμένα. Μπορεί να τα φτιάξει ο καθένας. Ακόμη και κάποιος φοιτητής που δεν ξέρει να φτιάχνει πράγματα και είναι σε άλλη πόλη με πολύ εύκολο τρόπο. Ναι, ακριβώς. Σκέψου ότι προχθές μια μαθήτριά μου είχε το βιβλίο στην άλλη τάξη, με άλλη συνάδελφο, όχι στη δική μου, και λέω τι θα κάνεις και μου λέει κάναμε την τάρτα μέσα με το σπανάκι και μου την έφερε, την έκανε αυτή μόνη. Σοβαρά. Ναι, τα κάνουνε.
λειτουργούν σαν puzzle κάποιοι μαθητές και μαζί σαν ομάδα πετυχαίνουν μια συνταγή και κάποιοι μεμονωμένα τα κάνουν. Καταπληκτικά. Αυτά τα βιβλία. Θέλω να πιστεύω ότι θα φτιάξω κι άλλο, αν βρω Είμαστε σίγουροι ότι θα φτιάξεις κι άλλο. Πού μπορεί να βρει κάποιος αυτά τα βιβλία? Είναι εκδόσεις Υδροπλάνο, στο απλά και διαφορετικά.gr. Το οποίο είναι το site σου. Ναι, είναι και το site πέρα από τα άλλα που είπα. Το οποίο περιέχει μέσα και συνταγές που μπορεί να κατεβάσει κάποιος δωρεάν και βιντεάκια και εκπαιδευτικό υλικό. Μπορεί να βρει δωρεάν την πυραμίδα για να την κάνει στο δημοτικό, μπορεί να βρει την κυρά Σαρακοστή, το αφισάκι για να το φτιάξει, να το κόψει, να το ζωγραφίσει και τη συνταγή μέσα για να τη φτιάξει, και από εκεί μπορεί να δει και πώς μπορεί να βρει τα βιβλία, γιατί είναι από μικρό εκδοτικό και συνήθως πρέπει να τα παραγγείλουμε και όχι να πάμε σε μεγάλα υπερβιβλιοπωλεία που συνεργάζονται με συγκεκριμένους εκδοτικούς. Να μπείτε στο site φυσικά και να αγοράσετε τα βιβλία, απλά διαφορετικά.gr. Γιώργο, θα μας δώσεις και ένα loud μήνυμα? Να δώσω ένα μήνυμα προς όλους, είτε είναι γονείς, είτε είναι εκπαιδευτικοί, είτε είναι συνανθρώποι. Ότι η αναπηρία θα πρέπει να είναι μια στάση ζωής, χωρίς περιορισμούς, όπου στο κάθε άτομο θα πρέπει να δείξουμε αποδοχή και τότε αυτό σίγουρα θα ανθίσει. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Μας θύμισες τι πραγματικά σημαίνει συμπερίληψη στην πράξη και όχι στα λόγια, στην ουσία της. Είδαμε όλοι τι κάνει ο Γιώργος. Ας ακολουθήσουμε όλοι το παράδειγμά του. Ας ακολουθήσουμε τον ίδιο στα social του. Γιώργο, πες μας τα social σου. Είναι το Έβγες στο Facebook, στα ελληνικά με τόνο, το λέω γιατί το ψάχνουν και δεν το βρίσκουν κάποιοι. Το Έβγες Special Education στο Instagram και στο TikTok. Αν και δεν το χρησιμοποιώ πολύ, αλλά οκ. Και το απλά και διαφορετικά.gr, το βασικότερο. Το βασικότερο είναι το απλά και διαφορετικά.gr και το Instagram. Ίσως μπορείς περισσότερο εκεί να δεις πληροφορίες γύρω από όλα αυτά που προσπαθώ να δείξω με τους μαθητές μου. Είναι το νούμερο 1 για μένα. Και που ό,τι κάνω το κάνω μόνο με αυτούς και για αυτούς. Να τον ακολουθήσουμε λοιπόν όλοι, γιατί είναι ένα θετικό, σπάνιο παράδειγμα που το έχουμε ανάγκη. Ευχαριστούμε πολύ τον χώρο Trans and Dance για τη φιλοξενία. Ακολουθήστε φυσικά τη Loud Art and Inclusion για να μαθαίνετε περισσότερα για τις δράσεις που πρόκειται να κάνει. Ακολουθήστε εδώ το σκηνοθέτη papaki.manos.george, το σκηνοθέτη μας, και ακολουθήστε και εμένα papaki.d.kavi. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μείνετε loud!